Alisperandri con Buonanotte. Axirefil. Non voglio niente. Mi che sta viscola, poi da chi? E la No. penna verrò di Ero solo di si va ambulare, a quindi. calare, file, ma sta in gala. Ma sta in gala. Mio mamma si ambulare, non lo si dice questo bene. A che se Parla. si dice una Ma simbiosi o no? parlava, che avevi me la buona gala, speravo cosa, avevi me. Avevo già Facebook, davvero, non so. Il mano Reos Gorgoso. Reos. Non accetto il demo, ma sostoso, sostoso figlio. Opa. Poi ha in giallo tra file giusto, poi per se me patos. E ora ho detto che non abbiamo bisogno di essere in patria. C'è i schio in bag per se me patos, oi. Ho una forata di indicata, non mi levo. Che a chi gira il nuovo. E tu sei indicato, perché sei inizio, Ci ne è per se me patos su di teoreo. Calispera, Coviglia. Calispera Yorgo. Alispera Cristo, Yasu Maria, Yasu Mariemu. Alispera Copecchia. Olibo. Asmarle Torre Andro, abbiamo Ezzilione, si è... Dove O indo si è stu echni, Ezzilion bano cato do, a potele sman du echni, schiudia, e ora pure fuori scuma stendora. Ora la fanno su meno, moni allo sproatli, ma non mi fanno su. Se di che anni che induari e mi dice omonias e la vrisca di sosi Dio poi mas, c'è e a vedere c'è gli atti bafon e la sto plinena poi mas. E su mollare fine, cioè chi da chi averti chi pichi do omoniaris, i masse ne sova chmi a medonari, alla loro conduoti ed era in questo caso pidi don Brodo Giro nella cupano mas. Gli alerti chi ha e chi è la sopplendria e su un bollare di Xeris. È un missionario allora, vale. Ah, Che può si fa? missionare, non me la cavo, me ne ha male del mio. Ah, missionario. Non mi si può. Anni casa, aprile o randro? E non mi si scherzai, mi scherzai. Ma non lo... Ci sono valsi effimeri, e si ha humor. Valungai, quando si aiuta. E io, verso internet, è una grafica, e simbera i... E poi, lì, se mi lo voglio, anche E fine, εντάξει, αν είμαι ο παδικά site με στο Facebook, και ξέρω εγώ, θεωρεί πολλού χώχου, όχι, όχι, ποικιλόχρωμου, είναι ούλοι, θεωρώ, είναι ούλοι. οι οποίοι γεννήκα ξαφνικά πολυλονίστε. Μπράβο, σκίτσο, ναι, μπράβο, Γιώργο, ναι, θέκιο. Όχι, θέλω να πολλά αίσθημα, έτσι, σήμερα που ορίστε σε καθαρά μου ομονία, και οι ομονιάρες με ονάρι. Anyway. Φιλάμε διάσω δικαιώματα, έτσι είναι. Ας πω την άλλη. Που την άλλη, και άμα είναι διάσω δικαιώματα, έχουν τα σουδορούθια και τα εκμεταλλεύκια σου. Δηλαδή κάθε εβδομάδα, κάθε εβδομάδα, καρτερούμε τους άλλους. Δεν είναι αυτοί που έδωσαν. Φίλε, είμαστε, εγώ το μόνο που ξέρω είναι ότι είμαστε η μόνη ομάδα μαζί με την ΑΕΚ, αν δεν κάνω λάθος, οι οποίοι δεν εσταυρώσαμε νίκη μες στα play. Η ΑΕΚ έχει όμως στο παιχνίδι της κόμμα, ρε φίλε, σήμερα. Ποιο παιχνίδι της κόμμα, ναι. Έγιναν τα πράγματα, ρε φίλε. Έρεξαν 4 αγωνιστικές μες στα play-off. Οκ, ναι, δύσκολο να παίρνει και αούλα. Δεν να κάνουμε μπελάρες. Αλλά ρε φίλε, σε δικαιολογά του ότι δεν νίκησε σε ένα παιχνίδι. Και ειδικά εχθές ήταν must. Πρέπει να σου πω κάτι που ίσως δεν το σκεφτήκαν σαν κάποιοι. Ενώ σου δεν το σκεφτήκαν, συνειδητοποίησαν κάποιοι. Την επόμενη αγωνιστική παίζεις το τελευταίο παιχνίδι του πρώτου γύρου, το play-off, που σημαίνει ότι παίζεις την τελευταία ομάδα που τις 6, που τις 5 μπορείς να παίξεις βασικά, τον play-off. Αν δεν δέρεις, έπαιξες τις ούλες τους 5 και δεν έδερες ούτε μια. E lì tutto bene. Ρε φίλε, είναι τραγικό, ρε, γίνεται το πράγμα. Cioè, sei una pièce pro athlema, e che Dio. Tora puoi darli, na su poi, na fa cotona, lo aspro di me la smetto, ma non ti è la lunda, una camno do next, non do etro poi ci rumba. Allora, e si, o cioè si può li alli, ma me fto è tan scappia na alli na opsi. E te no mi si da se na di capo e
Cioè, si dà lì sempre allo. Φίλε, εντάξει, κατάλαβα που το παίρνεις. Παίρνω το ρε φίλε, γιατί πρέπει να πάει κιόλας, και μέσα θέμα και σε φάση. Εγώ δεν σύνω την ευθύνη 100% στο Βλάτα. Ναι. Εχθές ένα παιχνίδι το οποίο είδαμε πάμπολες ευκαιρίες για να σκοράρουμε και θεωρώ εγώ δεν τις αξιοποιήσαμε σωστά. Πρέπει να δουλέψουμε λίγο με τα δικαιώματά μας, διότι έτσι να πεις ένα παιχνίδι που είναι δημιουργήσε και δεν βρες ευκαιρίες. Βρες πάρα πολλές ευκαιρίες. Εντάξει, άλλο τον, Έτσι είναι το λογάκι. πάλι όμως τον το πράγμα το δουλέψουμε που λαλείς, ποιος έχει την ευθύνη. Σίγουρα βλάτα, ναι, αλλά Δεν μπορώ, όχι ρε φίλε, η κατεμένα είναι χίλιατες εκατό. Ρε, εσύ έρθα με μιλήσω, μπάλα ρε. εχθές, ρε. Είσαι σκέτο κάρτε. Ρε, μα γίνεται την μια να έμεθε την μπάλα, την άλλη να έμεθε οι τραυματισμοί, την άλλη να έμεθε ο διαιτητής. Κανεί ρε κουμπάρε. Ευκήγε χτες να πάρει την ευθύνη επιτέλους και πήραν την με τρόπον κιόλας. Είπαν το παντές και άτε να πάρω την ευθύνη μια φορά. Είναι ευκήγε να πει Όχι ρε εγώ φταίω φίλε, ρε κουμπάρε. είπεν το. Κάναμε αρκετά λάθη εχθές και πρέπει να δουλέψουμε στις προπονήσεις μαζί με τους παίχτες μου. Εγώ Είπεν το. θεωρώ ότι πρέπει να δουλέψει με παίχτες εχθές. Εχθές ειδικά. Ρε, με τον Βλάταν είπα σου ξεκάθαρα πολλές φορές. Δεν είναι ο προπονητής που Εντάξει. Ενάφκω τώρα να σου πω σκιώξε τον. Εκτιμώ και τις γνώσεις του και το τι επρόσφερε ως τώρα. Θυμάσαι πολλά καλά μόλις ευκήγε η ανακοίνωση με τον Αυγουστή ότι φεύγει. Επειδή ώρες και μου και παίζω εγώ με το Instagram και το ταούλα. Έβαλα προς τώρα ο Βλάταν εγώ. Πριν καν ευκήγε ενδιαφέρον κάμπου τα πέλ. Όχι ότι ήξερα ότι εντάρτη. Ότι ήθελα το. Σαν πρόβλημα. Ρε φίλε, όχι. Τώρα θεωρώ ότι 100% έχει την ευθύνη ξεκάθαρα για κάποια αποτελέσματα. Και ποια είναι τούτα, Ομόνια, ΑΕΚ και Απόλλων. Έσου σου βάλω την Πάφων, οκ. Για την Πάφων είναι... Μπορείς να πεις ότι έχει την ευθύνη 100% ο Εντάξει, Βλάταν. Εκείνη οκ. καλά είχε από πλευράς Βλάταν, αλλά εχθές ήταν ένας Ναι. συνδυασμός ατυχίας, αλλήλωση αποτελέσματος κατ' εμένα, αλλήλωση αποτελέσματος κατ' εμένα και δημιουργία έντασης μες στο παιχνίδι και κάποια λάθη που γεννήκαν και από πλευράς Βλάταν, τα οποία να τα αναλύσουμε στη συνέχεια, που δεν μπορούν να σε αναγνωρίζουν και ο ίδιος ότι κάποιοι παίχτες που έβαλαν κλειδιά, θεωρώ εγώ, μες στο παιχνίδι, έφτα το ευκαιρία. Ρε Αντρό μου, φίλε διαφωνώ ρε κουμπάρε, δηλαδή τι πρέπει να γίνει για να το δούμε την ευθύνη. Μια φάτσα, να Φίλε, πεις φταίει ο Μιλόγεβης, πότε, τι πρέπει να γίνει, να φάω πέντε από την Ομόνια. ρε, τι είπαμε ότι έγινε καλά, τι. Όχι, Έβαλε δεν τον θέλω να πεις γίνει καλά, δεν θα σου πω τι να πεις φυσικά, αλλά ρε κουμπάρε, μια φορά να του σύγουν την ευθύνη ρε κουμπάρε, να ανοίξει, να φέρει ο νου του ρε. Εχθές η ομάδα του πρώην ημίχρονου ήταν μια χαρά η ομάδα εχθές. Προσωπικά ρε και μου πάρα πολλά πως επιένε. Και εμύριζε τον κόρο ότι έρχεται. Ποιος τα Σωστός. κατάστρεψε ρε κουμπάρε στο ημίχρονο και άλλαξε τα ούλα. Σωστός. Πες μου ποιος τα κατάστρεψε. Να σου πω την άποψή μου. Να σου πω την άποψή μου αυτού. Έκαμε γλύωρα σε αλλαγές σου, σωστά. Είναι θέμα γλύωρα αλλαγές. Είναι το άλλαξε το σύστημα ρε κουμπάρε. Ενώ πάνω και έκαμε γλύωρα σε αλλαγές σου, σωστά. Επήκαν και έκαμε τρεις αλλαγές που 45, συμφωνάς ναι ή όχι. Ναι, πες μου ποιος είναι ο λόγος. Ωραίος. Ο λόγος που έκανε τον Ρεντόν καλά Ναι, ήταν τραυματίες. ότι ένιωσε ενοχλήσει και βάλε τον Δόν. Ο Ναι, οποίος οκ. είναι ένας παίχτης ο οποίος ξέρουμε ότι είναι Ναι, δυστυχώς βάζει έδωσε το, μας δεν έναν ξέρουμε γκολ. τίποτε. Ναι, anyway, να μπορεί να Ωραίος, γίνω μετά. ωραίος, Παρακάτω. ωραίος. Έβγαλε τον Μαρκίνιο και βάλε τον Μπεν, που Γιατί. θεωρώ εγώ, ήταν μια λάθος κίνηση, διότι το πρώην ημίχρονο προσπαθήσαμε να χτυπήσουμε το παιχνίδι που τα φτερά λόγω του ότι έπαιζε με αρκετούς παίχτες μες στον άξονα πολλά, είχε παίχτες μες Ναι. στον άξονα, έπαιζε με 30 πίσω, είχε και 30 μπροστά, που θεωρώ εγώ ότι ήταν δύσκολο να ξεκλειδώσει το παιχνίδι μου μέσα στον άξονα που ήταν το φάουλ που έκανε μέσα στο παιχνίδι. Η αλλαγή του Μακέτα, ρε φίλε, η αλλαγή του Κωνσταντίνο Τσάρε μέσα στο Μακέτα, θεωρώ εγώ, ο λόγος που Ναι. έκανε ήταν ότι Ότι έσαι προσπαθούσε να εμπάνω του, κάνει και βούρα να βάλει να γυρίσει. προσπαθούσε να κάνει πιο επιθετική την ομάδα Να ναι, και τσένισε ο επιθετικός του πρώην ημίχρονο. να σκοράρει ένα γρήγορο τέρμα μέσα στο δεκάλεπτο και να Ναι. γυρίσει το παιχνίδι. Ναι. Έτσι το είχε μέσα στο μυαλό του. Εν Και τσένα μπορεί να λόσου. πεις εσύ ότι ήταν λάθος η ΟΗ κίνηση που έκαμε. Ένα λεπτό ρε κουμπάρ. Τώρα αν την Ένα έκαμε λεπτό, ένα γλύωρα, λεπτό, ένα λεπτό. περίμενε να κληρώσω. Τώρα αν έκαμε γλύωρα την αλλαγή του σχηματισμού του και μπορούσε στο 60-65 να αλλάξει το σχήμα του για να παίξει με πιο μπροστά, θα μπορούσε να γίνει ναι. Δεν μπορεί να πεις όμως ένα λάθος η κίνηση να παίξει με πιο επιθετικούς πως Γιατί 45. Πώς δεν μπορεί μπορώ, όμως, έρθει ένα λεπτό, πώς ρε. Είναι μπορεί. μαζί μου, είστε στο γήπεδο. Και στο ημίχρονο, λαό σου μάνα που κάνει τούτο.
Ναι. Και εγώ και οι ούλοι σχεδόν οι πάντες, εντάξει. Εν και λάρω ότι ξέρω παραπάνω από μιλό για επιζιώμα, μάνα του Θεού. Φίλε, έτσι ακριβώς. Δεν έχω ιδέα μπροστά του. Αλλά με μου πεις ότι λάρω τα μετά Χριστόν προφήτη, θα σου πω. Μετά τα αποτέλεσμα. Εγώ είμαι πριν που σημαίνει την αντίκα μου. Αν το έφτιαξε η αλλαγή του σχηματισμού, δεν θα μιλούσαμε τώρα για τα πράγματα. Έτσι σκέφτηκε ο άνθρωπος. Μα με τύχη μου πάει το πράγμα. Με ξυπνάτε, εντάξει. Ο άλλος που την άλλη μερκάν, έγκαλυψε το κέντρο γεμάτο, έσυρε σου αλόρα μες στο κέντρο και κάτσε πάνω, εντάξει. Έγκαλυψε και εσύ το κέντρο και στην ουσία να εξουδετέρωνε ο ένας τον άλλο. Δεν μπορείς να με ξυπονάξω. Είπα σου και εγώ πριν λίγο. Εγώ κύριο θέλω να το φάω. Που και αμέσως κύριε φίλε, εμάς ήθελε μη μάπα έκτες, χάσαμε πολλές ευκαιρίες. Ο Απόλλωνας ήταν κοινικός, ήβρεθηκε ο τρεις καλές ευκαιρίες μες στο μενί, έβαλε σου κουδέματα. Έκανε επαγγελματική νίκη ο Απόλλωνας. Δεν επαγγελματική νίκη. Ωραία ρε φίλε, ναι. Ωραία. Ίσον εμπήκες καλύτερα μες στο μενί, έχασε το πρώτο λεπτό την φάση του Ντάλσιο που ήβρε το γάρι ο άνθρωπος. Εντάξει, έβαλε σε έναν τέρμα το οποίο θεωρώ εγώ ότι έπρεπε να μετρήσει. Έπρεπε να μετρήσει, έγινοντας σου το κέι, ήσουν ακόμα μες στο παιχνίδι και ήρθε μια φάση που το πούποτε και βάλες σε έναν πανέμορφο τέρμα ο Χάμπος που 100 φορές το βάλει να ξαναχτυπήσει. Δεν το ξαναβάλε, δεν είναι ξαναστέλνει η μάπα. Ρε Αντρέα μου, τούτα όμως, κάθομαι και σχολιάζω τα την ατυχία, τη διαιτησία, τούτα κάθομαι και σχολιάζω τα άμα εγώ το κομμάτι μου έκαμα το και έφα την που τούτα. Έχτες δεν την έφα που τούτα πάλι. Έφα την που δικά μου λάθη. Τι με κόφτει τώρα εμένα να είναι τυχερό τον κόλ του Χάμπου ή αν ο Πίτας έκαμε καλή προσποίηση. Είναι που με κόφτει τώρα. Τι είναι με το χέρι, είναι οκ. Μπορεί να αλλάξει το παιχνίδι στην αρχή. Είναι οκ, είναι με τον Βιλντάι. Διότι χειρίζεσαι αγκώς το παιχνίδι. Ναι, και αμέσως συμφωνώ. Αλλά με μου λαλείς τώρα για ατυχία, για πελάρε, για αυτά. Έχει τρεις μήνες τα ίδια πράγματα θεωρούμε, ρε Άντρο. Εντάξει, τελευταίο και ο Μενίκ και πολλά πολλά βελτιωμένη ομάδα, ρε φίλε. Ρε, συμφωνώ διαβελτιωμένη. Μιλώ σου ότι πρέπει να κάνουμε αυτοκριτική, δεν θέλω κάτι άλλο, ρε κουμπάρε. Δεν κοιπάσουμε να το φάμε, μόνο να φτιάξουμε. Αλλά δεν μπορώ να θυκευάζω συνέχεια που στέλνει, μαλώνει ακόμα μες στο Facebook, στηρίξε την ομάδα, και το έντε, ο κόσμος είναι τζαμέ, θα ρωτήσει θα στηρίξει την ομάδα. Εν άλλοι που πράγουν τα λάθη τους, ρε κουμπάρε, ενώ χάσουμε μόνοι μας, ρε. Τούτο ισχύει ότι ενώ χάσουμε μόνοι μας, διότι και κάτω τα χέρια που τον μιλώ, δεν και άλλο είναι τα χέρια πάνω του, αλλά αν το χάσει, ρουθείται τον μετά, ρε κουμπάρε. Εντάξει, η κριτική που κάνουμε είναι καλόπιστη, θεωρώ εγώ. Είναι καλόπιστη, είπα σου εγώ να φύγω από τη μιλωδίδη. Που τη στιγμή που το συζητούμε μεταξύ μας, ρε φίλε, που θα μείνει ένας καφενές, θα με τις καφενές. Ναι, και στο γήπεδο και κάνεις σου κριτική μπας στην Κερκία και φωνάζεις του και κάνεις σου πιάζεις του. Γιατί χτες εσύ σε μια φάση να θυμάσαι που σου εγύρισε με που ανέβρα και πήγες να ξεφύγεις. Κι άλλος κανεί λαλό σου μετά το παιχνίδι. Είπα σου την κουβέντα, γιατί εκείν την ώρα όποιος και να παίζει, όποιος και να είναι στηρίζεις. Εμένα, έφυλε, εμένα ενόχλησε με πας το 2-1, πήγαινε στο 92, με σηκώσει και ούλος ο πάγκο και πανηγυρίζει σαν να σου πιάμε το παιχνίδι, ρε. Ενόχλησε με εμένα, Τζάμ. Ήταν τελειωμένο το παιχνίδι, ήταν που λαλούν. Ήταν τελειωμένο και σηκώνονται ούλοι και πανηγυρίζουν όπως του Σίλου στο 92, μην ίσκουν ακόμα 4 λεπτά, ούλα και να γυρίζει στο παιχνίδι. Anyway, πάνε να βλέπουν τα μηνύματα και να συνεχίσουν την κουέντα, γιατί έχει ψωμί πολύ. Λοιπόν... εμένα δεν κοφτεί με τώρα αν θα σέρουνται οι άλλοι, αν δεν σέρουνται. Και σέρουνται με το δίκαιο τους, κατά μας κάμουσι. Να βρούμε εμείς τα πατήματα μας και εγώ είναι δυνατά όπως λέει ο Γιώργος. Καλησπέρα Σουκαρίνιο, καλησπέρα Άλεξ. Λάμπρος Ζαλή, διάστηκε ο Σέρβος Κοντιά μου, είχαν τον άγχος. Συμφωνώ απόλυτα. Ήταν τούτο το λάθος χτες. Ο Μιλόγεβιτς εν τόν που έδειξε ότι ως τώρα που τα αρνητικά του, γιατί μπορείς να πεις ότι είναι αρνητικά. Αυτό τσι που κάνω θεό. Τσι μόνο συγκρίνα μόνο με τον Ιωάννοβιτς. Τι έσπαν. Ιωάννοβιτς, κάνε τα πίτσε στον νομό αν δεν βρειάσω. Τι έχτες τα βιασύνη. Τι έμεινα και τα βιασύνη. Χωρίς το... Εχθές ήταν 2-0, τώρα μην θα θυμάσαι και φράζει τον Τβάλι. Όχι 2-0, ένα 0 στο 85 και φράζει τον Τβάλι. Φίλε, κάνεις τρεις αλλαγές, πως 45 ούλα και... Εν υπήρχε στο πρώτο ημίχρονο. Μπράβο σου, ακριβώς. Αλλά και μας τώρα χάρη, ας πούμε.
ο πορτάρις κάρτον box, εντάξει, μην είσαι σου 10 παίχτες. Οι τρεις να τους αλλάξεις, αλλάξεις όλη την ομάδα σχεδόν, η μισή ομάδα. Είναι. Όλη την εικόνα θα είναι αλλάξεις. Ουσιαστικά αλλάξε όλη σου την επιθετική γραμμή, είναι χτες που δεν υπήρχε λόγος, πώς 45. Τώρα είναι γυρίες και ως 60-65, άλλο Παπαγγέλη. Συμφωνώ απόλυτα με τον Ορέστη. Και ειδικά στο τελευταίο, από ό,τι φαίνεται, η ασυλία του υπαγορεύεται να φάει κριτική. Ενδάμε που συγχύζεται πολλοί κόσμος από ελίστες ενός και μαλώνουμε μεταξύ μας. Διότι νομίζω ότι αν κάνουν κριτική, α, φάτε το, θέλω αφή. Είναι πολλά το ένα μετάλλο, ρε κομπάρε. Δηλαδή, τι, του σαρφό που είναι τάρασε με το παιχνίδι με την Μπάφο, δεν του κάναμε κριτική. Εντάξει, η αλήθεια ξεφεύγουμε πολλά. Όχι, ξεφεύγουμε πολλά. Ένα λεπτό να σου πω κάτι. Αν ήταν άλλος έτσι να κάνεις. Αν ήταν άλλος έτσι. Ας το τι θυκευάζεις, κομπάρ. Μιλούμε τώρα για να μην σου πιω. Δεν με κοφτεί να μπορώ να φύγω καθένα. Εμείς οι θυκευάζαμε. Αν ήταν άλλος μοραλός. Αν ήταν άλλος. Εσύ που ξεφεύγουμε πολλά. Ότι ένα χάπαρος δεν κάνει μήνα. Και ήταν πολλά για του λαφή. Ρε Γίνι, είναι μηδενισμός και είναι πολλά, εντάξει. Αλλά από την άλλη, εγώ θεωρώ ότι και άλλοι προπονητές έκαναν σύνος, έκαναν τούτος και φάμε τους πολλά πιο πριν. Θα σου πω, διούμε τους και κάποια χάρη. Όχι να μου πούσε ότι ξεφεύγουμε κιόλας. Είχε το περιθώριο τότε ο Μάκης και διούσε τους κύριους και τώρα δεν είσαι στο περιθώριο. Όχι τώρα, δεν θέλω να είσαι στο περιθώριο τώρα, αλλά εμπεριέργει η κατάσταση τώρα γενικά. Εν πάση σε μια γλωστή που αν κάνεις τη λάθος την κίνηση που δεν ξέρω και είναι λάθος, μπορεί να είναι σωστή να φύγει πολλά λάθος. Αλλά αν κάνεις και αυτή λάθος η κίνηση θα στρέψεις το όλο. Καλησπέρα νεόφιδε. Γεια σου Φίλιππέ μου. Πολλά σωστός Ανδρέας. Δεν έχω να πω κάτι. Μα γιατί ρε Ανδρέα με ένα λεπτό να δείτε και δεν είναι η Ομόνοια σήμερα. Είναι το πρώτο δώρο που πιάνω φέτος. Κάθε φτώμα να κάνουν μου δώρο και είναι και αξιοποιώ του. Άντε και δέρει η Ομόνοια και δέρω εγώ τον Άρη, είναι που γίνησκεται. Συμφωνώ, Ανδρέα, με να έρθουν οι νίκες, αλλά πρέπει να γίνουν σωστές αποφάσεις. Έγινε, καταστρέφει και μου χτίζει. Εγώ γι' αυτό μου νευριάζω. Λόγω ισχύει. Σαν να και βάλεις έναν μπορώ να σου κάνει ένα γκάστρο μπαστινά μου και πιάνουν οι πελάρα και για τον κλωτσάν και πάει ούλο. Άσου Μάριε μου. Εντάξει, προσπαθούμε να μην τα θεωρούμε τούτα τώρα, ρε σου καρίνιο μου. Θεωρούμε ψηλά και ας πούμε. Α, λοιπόν, κατά την άποψη σας σωστά κυρώθηκε το πρώτο γκολ. Που την κάμερα που είδε ο διαιτητής, σωστά το ακύρωσε. Σωστά ακύρωθηκε, ναι. Τι νόμι κατά το τώρα εγώ. Εν δύο ευθύνη του διαιτητή. Τώρα στον Παρίς τον δύο. Τι και το δείχνει ρε κομπάρε ένα replay. Φίλε, ήταν άλλη φάση που την μια κάμερα. Επειδή είναι διαφορετική κάμερα. Ήταν άλλη φάση, εντός, είναι εξαιρετικά πολλά διαφορετική εικόνα. Είναι πανοραμική εικόνα, Γίνη, ενώ και υποτίθεται τα πούντο σημείο δαμε, υποτίθεται, είναι οκ. Μα στην πίσω κάμερα που είναι ο διαιτητής, φαίνεται το πιο κάτω μέσα σου. Ναι, φαίνεται δαμε, φαίνεται να κάμε. Ο Βίγια είχε θέμα μέρος τους αγούς, πρέπει να είναι έτοιμος στο επόμενο παιχνίδι. Ένα είναι κάτι σοβαρό. Α, Ανδρέας, από όλο να γιατί έχει ευθύνη, φαντάζομαι πέρα στο ερώτημα ότι, που είπα πριν ότι έχει ευθύνη με Ομόνια, ΑΕΚ και ΠΑΦ. Έχει από όλο. Φίλε μου, γιατί έχει ευθύνη. Η ομάδα ήταν εξαιρετική ως το 45 λεπτό, το μόνο που δεν έχεις καταφέρει είναι το τέρμα. Έφασε το που μια φάση που ναι, μεν είχε... Μακάρε, ήταν πολλά ωραίο το τέρμα του Χάμπου, μπράβο του. Και όπως πιέντες ήταν άρτη το τέρμα. Και μπαίνεις μέσα και αλλάζεις τα πάντα, παντές και δείσουν ένα μηδέν το πρώτο ημίχρονο και χασκιάζουν τα ούλη. Δεν είπαμε ότι είναι καμή λάθη, ρε, δεν παρεξηγούμαστε. Δεν είπαμε κανένας ότι είναι στην ευθύνη. Αλλά δεν έχει 100% να μπει μες στην ευθύνη. Εγώ είναι ο συνδυασμός. Ατυχίας. Ρε κουμπάρε, άσε την αλήθεια, μιλώ σου για εσωτερικούς παράγοντες. Δεν έχω να πω ευθύνη πάση σε παίχτην εγώ πρώτα. Γιατί αν δεν εκλώτσαν ο Δόρης, μην τον βάλεις. Εν το ξέρεις ότι είναι έτοιμος. Ποιο θα έβαλε μπότσι. Τον Εφραίμ, βάλε κάποιον άλλο, δεν μου λάλλεις τώρα. Τι είναι που είναι έτοιμη δηλαδή.
Ήθελα να βγάλει τον Μαρκίνο να βάλει πάλι τον Μπέρ. Τώρα Για μένα δεν τον να βάλει τον μιλήσουμε, Μπέρ, δεν είναι αλλά... πρόσωπα το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι τα πρόσωπα. Ξαναλώ σου. Όχι, έλεγε τα πρόσωπα. Είναι τα πρόσωπα τώρα το πρόβλημα. Εγώ θεωρώ ότι αν έκανε σωστές κινήσεις και τα πρόσωπα τα ίδια να βάλε θα ήταν καλύτερα. Τα δεδομένα. Για να βάλεις τον Μπέμπο διαλυμένο, να βάλεις αριστερό φτερό και να κλείει μέσα και να έρχεται από εκεί δεξιά να πιένει. Να πιένει από... Όχι, η θέση του αριστερά φτερά όμως, τέλος πάντων. Υποτίθεται ναι, αλλά δεν υπήρξε ποτέ για μένα. Ο Φεράρι καλούσε όλη την γραμμή. Ακριβώς. Είσαι γέμανο άνθρωπος. Παντέτσο, φίλε, είναι τραγικό. Λοιπόν, έκραξε εγώ την προηγούμενη εύκολα, διότι έκραξε. Εντάξει, ένιωσα ότι ήταν πιο αδύναμος, αλλά χτες ήταν... Και ήταν καλός. Θα πάρω με την άκρη. Όχι, σου πέτω ότι έχει δίκιο το βελού, γιατί έχει και κανεί. Έχεις δίκιο, εντάξει. Έχουμε να συμφωνεί να κάτσουμε να βάγουμε έναν τώρα. Εύκαζε μου άλλο να χάπω ρωτή μια δουλειά αυτό. Λοιπόν, συμφωνώ με τον παράνομο, θεωρώ ότι δεύτερη μόνο η λόγη. Σωστός. Σεβαστό. Εγώ θέλω και πολύ γράξιμο μας τον Μπέρετ πας στα κόμμεντ. Δεν θέλω να βγάλω πολύ, δεν θέλω να βγάλω κόμμεντ βασικά γενικά που μιλούν ξεκάθαρα πας σε παίχτη και... Αλλά θέλω πολύ γράξιμο. Κινήσεις πανηγούρου δεύτερον ημίχρονο. Τέλος Κύπριος στο παιχνίδι, έχασε ξεκάθαρα πολύ μήνυμα μονής του 4-4 η ομάδα παίζει αρκετά καλά πρώτον ημίχρονο, αντρίκο μαγαπώ, σε χτιμώ, όμως σε παρακαλώ με δικαιολογά στα δικαιολογή του. Σεβαστό. Και σωστό κρατεμένα. Κάλλη στο Μαρκίνιο στο νιώδι ζητικό σου παίχτη. Φυσικά υπήρχε ένα λίγο άντρο με το ψάχνει, δεν τους έβαλε ο Νικολής σήμερα, σου λέει γιατί δεν τους έβαλε. Φίλε μου, όχι αφωνώ με τον άποψη, είναι πάντα το προηγούμενο podcast, να δεις αν έτσι λαλούς. Ότι έπρεπε να μπει ο Δόνης ή ο Μπέ. Ανδρέας, το δεύτερο μήχρονο υπήρχε σε ευκάδα μολύς, δεν ήταν και πάθος. Διαφωνώ γιατί πώς να βγάλεις. Πώς να βγάλεις που τη στιγμή που έκαμε ακριβώς το ίδιο. Θυμάσαι την προηγούμενη εβδομάδα που σου είπα ότι μετά το 60 οι παίχτες είναι εύκολα λαμπάδος γιατί είχε κούραση έτσι όπως τα έκαμε την προηγούμενη. Δεν δυσκόλεψε. Και χτες το ίδιο θεωρώ ότι έγινε εκεί. Ίσως με έναν Τάλσιο να είναι που το κέντρο της άμυνας ως προς Σέτερφορ. Ένα σαρφό που να κάνει το ίδιο του Γιάννης. Έναν δύο τέσσερις που σε απολαύνε στο κέντρο. Ένα Φεράρι που έγκανε που αμυντικά ξέρεις ότι δεν είναι ο καλύτερος παίχτης. Που έγκανε που ξέρεις ότι από όλα να σε παίξει που πότσου γιατί ξέρει ο εγκαλός προμονητής του αφήνεις τον Νάσιο και όλη την γραμμή. Και οι επιστροφές του ήταν αρκετά γλυρός πας στις επιστροφές του. Με πέθανε το πλάσμα, άμα τα κάνω. Εγώ θεωρώ εγώ παιδιά ότι ούλε αμυντική γραμμή. Ο Ντάλσιο, ο Σαρφό. Εδώ και παραπάνω από τα κάνω. Ο Ντάλσιο, ο Σαρφό και ο Κβιλιτάγια θεωρώ επαλεύκαν ως το τέλος. Οι υπόλοιποι δεν βοηθήσαν οι αλήθεια. Φίλε, θεωρώ ότι εσύ έστω και έναν από η λίστα μου να θεωρεί ότι αν η ομάδα συνέχιζε όπως ήταν το πρώτο ημίχρονο, έτσι θα τα κατάφερνε. Θεωρώ ότι υπάρχει. Εν πρόβλημα ρε φίλε, ότι το αποέλτω τα τελευταία και παιδιά εν πολλά υψηλή ρυθμή του το πρώτο ημίχρονο και εν πρόβλημα να μέσα σου διουν λύσει οι αλλαγές σου. Ακόμα ένα παιχνίδι δεν μας βοηθήσαν οι αλλαγές μας. Έγινε το πράγμα. Το δούμε τους Κυπρέους είναι μεγάλη κουβέντα, είναι της ώρας. Κανά να πάθουμε μόνο πολλές αλλαγές, είμαι σίγουρος ότι έτσι θα κάνω ένα παιχνί. Έτσι θα κάνω το παιχνίδι, εντάξει, απλά θεωρώ έκαμε πολλά γλύωρες αλλαγές. Αλλά ο τρόπος που το σκέφτομαι, αν πω στη θέση του, ήταν ότι απλά ήθελα να κάνει πιο επιθετική την ομάδα με την αλλαγή σχηματισμού και με τις συγκεκριμένες αλλαγές.
Εν το ευκήκε. Εντάξει. Και τον Μπέν. Τον Μπέν έβαλε τον υποδιοθήτη για τα στιμένα. Και για να διαλύσεις με κάποιες κάθετες, με κάποιες παγιές. Γι' αυτό έβαλε και δύο επιθετικούς μπροστά. Για να τους τροφοδοτήσει ο Μπέν. Σκεπτόμενος εγώ. Θεωρώ τα comments εγώ non-stop. Έχει πολύ πικρά ο κόσμος. Και ενώ σε σημείο που μαλώνουμε και αξί μας και όλα, εντάξει, ζω περνάμε τα πολλές μέρες πέρα παιχνίδια. Εντάξει, ρε, αλλά ρε, κουμπάρε, εγώ είδα την ομάδα να μολά, οκ. Και γίνεται να τα χαλάς μόνος σου, ρε φίλε. Δηλαδή, πέρα ρε φίλε, τσιν το τέρμα που βάλε ο Χάμπος, η άλλη φάση ήταν τσιν το σούτ του Γκότσκο, είπε πέρα τον Μπέλετς. Τι απειλήσασαι. Ρε φίλε, θεωρώ ότι το παιχνί με η ΝΑΕΚ και χτες ήταν όπως αν παίζει σκάκι και έκαμε μια λάθος κίνηση και χάλασε τα ούλα, διάλυσε τα. Μπορείς να πω ρομιάσεις. Ρε φίλε, δεν έκαμε τα αυτονόητα χτες και το παιχνί με η ΝΑΕΚ, ήταν να είσαι τώρα 6 πόντους. Σε ποια εσένα. Να πούμε. Είσαι κάποιον παίχτη που νιώθεις έντονη απογοήτευση εχθές. Όχι, όχι. Καθαρά από τον προμονητή. Γιατί που τσινούς που πάω να νιώσω απογοήτευση τους παίχτες είναι λαλό, μα καλά, ήξερε ο προμονητής να στο βάλει. Ας μην το βάλει. Είναι εγώ που τους τρώω κάθε μέρα στην προπόνηση είναι τσινός. Δηλαδή να πιστέψω τώρα εγώ ή να πω ότι ο Δόνης κάλλει φωτιές στην προπόνηση και είμαι ανέτοιμος και μπαίνει στο ύπνο του περπατά. Μέσα στο παιχνίδι ρε φίλε, μπορούσε να του φωνάξει εδώ και οδηγίες με συγκλίνεις μες στον άξονα, μην έπα στη γραμμή σου. Εν το έβλεπε και ο ίδιος το πράγμα. Δεν ξέρω τι θα σου πω, αλλά ο Χριστός Ζαλίμας έχει άλλους που έφτιαξε μια ενότητα ότι πως τον αντίπαρκτη βάλει. Τούτο είναι το μεταξύ, νιώθω το πολλά έντονα. Που είναι την μερίδα των οπαδών που σου είπα που φωνάζουν στην Αγία κάτω τα σέρκα που μιλόγιου και άλλα σέρκα που μιλόγιου. Ας πω ευθέν τον κόσμο non-stop ή οποιαδήποτε άλλη δικαιολογία για να μην ευθύξουν τον μιλόγιου. Έτσι άλλο με την κατηγορία εσύ, α. Έτσι είναι, βάλω τους στην κατηγορία με τους που λαλούν ότι είναι ένα χάπαρος κιόλας ο μιλόγιου. Καταλάβες, είναι μηδενισμός του το πράγμα, ρε κουμπάρε, ή μηδενισμός ή θεοποίηση. Μια και ανέφερε ότι ο κόσμος ήταν παρόν έχτες. Ο κόσμος είναι το ότι εφαρμόζουν παραπάνω οι απολυλονίστες που τους δικούς μας. Θεωρώ και όταν καθόμαστε να είμαστε στο κέντρο, εγώ έχω παραπάνω οι αλήθεια τους απολυλονίστες που τους δικούς μας. Μια χαρά είναι ο κόσμος. Ό,τι ήταν παρόν ήταν παρόν. Τώρα αν εφοράζαν να έχουν παραπάνω οι άλλοι από εμάς. Ήταν να κάνεις σωστή αλλαγή ο Μιλόγεβιτς, ναι. Ρε φίλε, ξανασύρνω το, πας στο Μιλόγεβιτς. Και ο άλλος σου, δεν το λέω ότι μιλώ γενικά ότι πρέπει να φύξω. Μιλώ μόνο για χτες τώρα πάλι. Όπως μιλούν και με τα μεύτωμα, μόνο για παιχνίδι με ένα. Πέσουμε την άλλη Κυριακή, όχι την Μπορκία, την άλλη, με τον Πάσχα. Ας θέλει ο Θεός. Σάββατο νύχτα θα φωνάζω μόνο Μιλόγεβιτς εγώ και μόνο από Έλτσε το ούλα για να πάει να δέρουμε, ναι. Τώρα όμως κάνω κριτική ρε κομπάρ. Καλόπιστη. Καλόπιστη, ξηκαλόπιστη, η έντονη κριτική ρε κουμπάρε που να σου πω θέλω να φύγει, θέλει να φύγει, να γίνει μόλις τελειώσει προάθλημα. Λίγη και ο συμβόλαιο του, έντια να έρθει, λέει, αν το χάσει το προάθλημα, θεωρώ ότι είτε είναι ανικανότητα, είτε έχει γίνει την αρρώστια που έχει ο Μπέρκ. Εγωισμός, έντια και άλλο, τι να σου πω. Δηλαδή ότι ξέρει και είναι, δεν έχει να ακούσει κανένα γύρω του, όχι μας, ενώ βοηθούς, γενικά. Είναι μονές ρε φίλε, είναι μονές. Ούλοι έχουν, συναλλάβαν το παρακάμνεις. Ούλοι έχουν ρε οι προπονητές, είναι μόνο ο... Τα μένα πιέζει μεγάλους προπονητές και όχι έχουν τα δικά τους σκεπτόμενα. Έτσι είναι. Δεν θέλω σε να πιάνε, παίχτες, δεν θέλω να κάνουμε. Ανδρέα μου ξέρω, ναι. Τώρα επειδή έχουμε πάρα πολλά ήματα να δούμε, τότε θα ξεκινήσουμε, ναι. Εντάξει, Γιώργο μου, ο
Ο Σεργίδης ότι έκαμε πολλή δουλειά στο αμυντικό κομμάτι και βοήθησε μας είναι δεδομένο. Τώρα αν εμπουτσαμε και ότι φταίει ο Γερό που είχε ο Σεργίδης, πάμε λαθασμένα και πάμε καλά. Εγώ διαφωνώ ρε φίλε γιατί εθιάβαζα ρε πριν ρε άντρο, το Αποέλ δέχτηκε σε... Είναι καλύτερη αμήνα. Σε... περίμενε. Έχει 13 γκολ σε 26 αγωνιστικές, εντάξει. Τα τελευταία 4 παιχνίδια φάει 5 τέρματα. Εσύ που είσαι ένα μαθηματικό μυαλό, δεν ξέρω εγώ, πέρα μου αν η βρωμή κάτι δεν πάει καλά. Κάτι βρωμή. Κάτι βρωμή, τα τελευταία 2 παιχνίδια είχαμε 4 τέρματα. Τα τελευταία 4 παιχνίδια 5 τέρματα. Ναι. Ενώ στο σύνολο έφαγε 13, σε 26 παιχνίδια. Εντάξει, θεωρώ όμως ότι φταίει και έχει ευθύνη η άμυνα, δηλαδή θα πω αφκάρ τον καρό παρ' τον βάλει και να σάσει το πράγμα. Είναι γενικά το πώς χάνεις την ομάδα που κάποιος σημείο και μετά μέσα αλλαγές σου, ρε φίλοι. Εχθές δηλαδή ένα περίεργο να φτιάλω καμιά αντεπίθεση από όλα, μετά φάσεις το δεύτερο να σου βάλει αλλόνα. Να σου βάλει και τρία, ναι. Ή καλά ρε, εντάξει, είναι δύο μήνες και τρία μήνες. Όχι, θέλω να σου πω, τούτον, χάνεις την ομάδα σου με κάποιες αλλαγές που κάνεις. Ενώ το χάνονται συστήματα, τακτικές, χάνονται όλα, πας τίποτε. Ο Ανδρέας δαμε ένα λίμα σωλήφτη ευαρίστητος, μπορείς να δείξεις όψη μου την βάλεις. Συμφωνούμε, ναι. Υποτίθεται δείχνεις τους και τρεις προβολές, διότι δεν έχουμε και πολλές κάμερες εμείς μες στην Κύπρο. Στούλος λέει μας Γιωβάνοβιτς, Κρίστιας, Μαχταζάρ, Κετσπάι, Αντώνης. Εντάξει, αυτό λέμε εγώ διαφωνώ με Μπράσμπο. Διαφωνώ με τον... Με τον Με τον Τρίτο. Με τον Τρίτο είναι 100%. Μόνο με τούτο. Δεν ξέρω αν μου τον Κετσπάια σε θέματα ικανοτήτων. Αλλά τον Κετσπάια βάλαμε 7 τέρματα κάθε. Μα είναι άλλος η παρουσία στα πουέλ. Δεν είναι άλλος η παρουσία στα πουέλ. Μιλώ σου γενικά σαν ικανότητες. Ρε, μιλώ σου γενικά σαν ικανότητες. Είναι καλός προπονητής. Απλά δεν ξέρω αν είναι καλύτερος που μιλώ. Αλλά Δόνης ειδικά, Κρίστιας και Γιωβάνοβιτς, sorry ρε φίλε. Μαλακία που κάνουμε τώρα τις συγκρίσεις και ο Μιλόγεβιτς. Εγώ στο πρωτάθλημα του για μένα τον κρίνουμε όλοι. Πέρα στο πιο πρωτάθλημα και αν έξω... Εγώ πάλι διαφωνώ και όλα στο να συγκρίνουμε προπονητές. Εγώ πάλι διαφωνώ να συγκρίνουμε προπονητές. Γιατί ο Μιλόγεβιτς αύριο μπορεί να πάει στην Αλαχλή, παυτού, να πάει στην Ολυμπιακό Λευκοσία, ας πούμε, και να πιάει προάθλημα, ας πούμε. Μπορεί να συγκρίνεις ρε φίλε, είναι καταστάσεις. Συγκεκριμένοι προπονητές, είχαν άλλα ρόστερ, είχαμε άλλες καταστάσεις. Είχαμε δυο πάντες να διεκδικούν προάθλημα και άλλοι όλοι ήταν αχάπαρε, ενώ τώρα χωρίς ότι ενούλοι μέσα στο παιχνίδι και προσπαθούν είτε για να βγουν Ευρώπη είτε για να πιάνουν προάθλημα, οπότε δεν μπορείς να... Μα ακόμα και το αντίθετο, και τούτοι πετυχημένοι που καλούμε να έρθουν τώρα, δεν ξέρεις αν θα σφουκούσει. Είχε το αντίθετο, μην μπορεί να έρθει ο Μπαλταζάρας που είναι τώρα που πριν ήταν και να σου φκίσε από αυτό. Μπορεί να πάει στην ΠΑΦ. Όχι ρε. Παρακολούθησε ματσάκι υποτίθεται. Ρε, έχει ομάδα ο Μπαλταζάρ. Πάσω την άλλη φορά. Είναι και βάζω να έρθει φέτος, μπορεί να έρθει το χρόνο. Πρέπει να μείνουμε όσο αρκάδο τώρα και να πιέτω καλό χέρι. Πάφω σε σέλη πρόβλημα γιατί πιο... Επίεν και πέντου και τσπάει, αλλά έφεμε πόρτα μου την κόπη. Αν δεν βάλω το δόντιο. Διότι είναι εύστοχες οι... Αξιλό, ξαφνικά όλοι συγχαρητήρια εν θεωρότητα. Εμείς ειδικά τα μέγαστα τους αρκετούς που εκράζαν το σε κάποια θέματα. Είναι ξαφνικά που ήταν συγχαρητήρια, βελτιώθηκε ο Ανδρέας αρκετά. Τώρα ότι χτες ήταν καθαρόν το λάθος του ήταν. Τώρα ότι ήταν καθαρόν και ο λάθος του με τον... Όχι, με τον Γιούρσκο ήταν καθαρόν το λάθος του, γιατί ήρθε με τρία λάθη, ώσπου να μπει το τέρμα. Με τον Γιούρσκο θεωρώ ότι είναι για την φάση που εννοεί, για την φάση που τους έρεξε ούλους, και που τους έρεξε ούλους εννοεί και κάνει τον τρόπο νόμου.
Είναι εντάξει, αλλά χτες ρε κουμπάρε, πια μας πας στο βήμα, μόνοι ήταν όλοι διαλυμένοι εξαιτίας του προηγητή. Ρε, ο Φεράρι ήταν πιο κοντά στο Γιωβάνοβιτς, τον πορτάρι τους, παρά στον Μπέρες, για να μου πει το τέρμα μου. Τι θα κάνουμε ο Άντροτσαμ. Εν τούμε θα σου πω. Και ο Πίτσα ήταν πιο εύκολος παίχτης, ρε, να τον αντιμετωπίσεις το έναν εναντίον ενός. Έχει το έναν εναντίον. Ο φίλος μας, ο Ανόπ, έξε καθαρό, δεν θέλει να πει πολλά. Δεν έχουμε υπόθεση, δεν ένιωσε, τελεία. Λοιπόν, ο Γιώργος Λαρίμας, τερματοφύλακας και άμυνα πάνε μαζί. Άμα βλέπει κάποιον ασφάλεια στην άμυνα κάπου, και αυτός δεν θα είναι στο καλύτερο. Δεν γίνεται να έχουμε στην τέρμα έτσι εύκολα. Έτσι όπως το περιέγραψες, συμφωνώ απόλυτα. Απλώς θεωρώ ότι υπάρχουν εν ξεκάθαρα πρόσωπα που φταίσει. Πού ήταν το εύκολο τέρμα έρχεται, ας πούμε. Και όμως λες και όχι αν ευθύνει ο Μπέλετας. Όχι, δεν εννοείς. Τέρμα έτσι εύκολα, εννοείς ότι συχνά. Τρώεις εύκολα τέρμα, ρε φίλε. Έφαγες και από την Ομόνοια. Φες και από την Ομόνοια μέσα σαν παιχνί. Έφαγες ένα μετά από την Ομόνοια. Έφαγες που είναι δυο. Έφαγες χτες άλλο δυο. Πού είναι το Αποέλ που είναι τρώει τέρμα πριν τρεις μήνες. Συμφωνώ απόλυτα. Απόλυτα. Απόλυτα, τους αφώνε. Τους δυο, τρεις. Και σε πιο λίγο πιο κάτω ο Σούσιτς. Λόγω έτσι... Φεράρι. Ο Σούσιτς κάπου εχάνεται τον Φεράρι, ρε φίλε. Εγώ θεωρώ ότι είναι εχάνεται. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος προσπαθεί κάτι παραπάνω από κάνει τις δουλειές του. Ας το πω έτσι. Βούλαν παντού μπροστά πίσω. Σκέφτου έκαμε το Φεράρι ρε φίλε, που ο Φεράρι ξέρεις το δεν είναι και ο άνθρωπος μιλούμε πρέπει να πω στον άπαρο πίσω πας σε επιστροφές του. Δεν ήταν εξαιρετικός αμυντικά για μένα ο Φεράρι. Δεν ξέρω να μου. Ρώτα μας ο Δημήτρης για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Εγώ θεωρώ καθάρισε τους είπα. Δεν υπήρχε Ολυμπιακό μες στο γήπεδο. Καθάρισε μου, αλλά εν τούτον που σου λέω, εν κάποιες κινήσεις παντές και παιδίς κάκι ρε φίλε, που κάνουν και θα σου φκούν, δεν έχει να πες σου φκούς. Εάν τρώω. Γιατί? Γιατί όχι ρε άντρο μου, έτσι πέραν λεπτό, εν τσί πάσου να δείχνεις, δείχνε πατούσες, ξέρω εγώ. Γιατί μπαίνουν με φετίχνα πόθηκια. Δεν ξέρω αν διαφέρει τη φάτσα σου. Απλά είναι να βάλεις άντρος. Αν θέλει να μπει ο φίλος μου Ανώ που είναι το παραγωγός, θα είναι ένα πρόβλημα. Όχι, να βγάλεις καν πόσα λεφτά είναι το μεταξύ, να. Δεν θα κάνω εσύ, είναι διαρρηγό. Εμένα ρωξα με τον Ανώ. Με τον Ανώ, να κάνω τον παραγωγό. Να προτείνει ιδέες. Backgrounds, ξέρεις. Ναι. Σουγαρίνιο μου, δεν ξέρω να σου πω τώρα έτσι. Τούτη η ερώτηση το αν πρέπει να γίνει κίνηση για να το πιάνε πριν να τελειώσει είναι πολλά... Δεν ξέρω τι να σου πω. Εγώ θεωρώ και κλείνω προς το παραπάνω στο ότι στηρίζω τον προμηθητή. Αλλά να βάλει ο νου να δουλέψει και να φύγει τους εγωίμους. Εμμονές να πηγαίνει προάθλημα και μετά θέλει να σκάμει. Αν θέλει να ανανεώσει, αν θέλει να ανανεώσει. Ο Γιώργος Ιετούδος είναι και εντυχία που ανανεώνει, α. Εντός τι πρόσημα να ηχθρώμα στέρα, χεσμένο μας έχει, μάθαμε σου. Το ξέρουμε, το θύμα μας το ξεκάχαρα. Εσύ το ξεκάχαρα, εντάξει. Κύριος που κόφει ένα κορονούς του, καταλαβαίνει το. Ο Σόλο Τρόλς Λόις, να μου λαλεί. Μια χαρά είναι ο Μάλλον τουλάχιστον το πρώην μίχρο, συμφωνώ μαζί του. Μόνος θα λαλείς το έχασε για μένα. Είναι και οι αλλαγές πάντο θέμα. Εγώ θεωρώ ότι... Άντρο μου, είναι αλλαγές ρε Ανδρέα μου, πόσες φορές να το πούμε. Θεωρώ ότι ήταν το... Αλλαγές είναι και μια το σχηματισμό για μένα. Εννοώ σαν μονάδες, σαν παίχτες. Όχι, εννοούν ούλο μαζί. Ούλο μαζί. Αλλαγές.
Διότι εύκαλες μου παίχτη μου μια χαρά έπαιζε ο Μαρκίνιος. Εύκαλες μου Κωνσταντίνοφ που μια χαρά έπαιζε. Αλλά θεωρώ να κάνουμε τις αλλαγές. Κουράστηκε πάλι άλλον και απλά, μην αλλάξει τα πάντα. Δεν θεωρώ να κουράστηκε ο Κωνσταντίνοφ. Ούτε εγώ. Ή έπρεπε να μπει ο Μακέντα χτες ας πούμε ρε τώρα. Όχι πως άλλον να πέντε. Επειδή είναι προχτές που μπήκε με η Νάικ επέταν ας πούμε. Εντάξει, προχτές με η ΝΑΕΚ έγινε και κάποιον να τροφοδοτήσει. Ναι, ξέρω, μεν το πέρα αναλύστε. Για απλά κατάλαβες το σκεπτικό μου. Έχει γίνον το πράγμα. Έχει γίνον το πράγμα. Ρε, ήταν πολλά ωραίο το παιχνίδι της ομάδας χτες το πρώτο μήχρο. Μπορεί να μην ήταν φουλ οι φάσεις όπως με την ΝΑΕΚ, αλλά είχες γίνει... Κάποτε πληρούσαμε λίγο την μαπάρα, αλλά είχαμε την υπεροχή. Έπαιζες μονότερμα, να σου το πω έτσι. Σωστό, ναι. Εντάξει, ο Λάμπρος αναφέρνει ξανά. Περίμενε, αν τώρα να σου πω, μίλησαμε ξανά πιο αναλυτικά για το θέμα. Δεν θεωρώ ότι είναι και τέλεια η κατάσταση με ο μορτάρι μας. Για να μην παρεξηγηθούμε. Αλλά στην τελειωμένη περίπτωση τώρα, συγκεκριμένη περίοδο, δεν έχω ευθύνη μας στον Μπέλετς, δείχνω ότι ευθύνη μας στον Μπέλετς, ούτε να τη ρίξω. Αλλά τώρα, που να τελειώσει το πρωτάθλημα, θα μπορούμε να κάνουμε. Εν τ' άλλο σαν να θιώξει, αλλά... Θεωρώ εχθές δεν είχε την ευθύνη ο Μπέλετς. Όχι, δεν την είχε. Απλά μου αρέσει και ότι θεωρώ ρε φίλε πιο καλούς πορτάρια μες στο πρωτάθλημα, ρε από το δικό μας. Μα πέρα του Φαμπιάνο Γιωβάνοβιτς, του ίδιο σίγουρο. Φαμπιάνο και Βαν Άλβες για μένα, διότι ο Γιωβάνοβιτς φέτος είναι όπως πέρσι. Όχι, είναι όπως πέρσι, αλλά είναι να μην αντούν μπροστά. Αν έλειπε ο Ρομπέρ... Έκαμε και λάθη, έτσι ο Γίνος που μόνος του ρε κάποια παιχνίδια. Εντάξει. Δεν είναι το ίδιο με πέρσι. Γιατί ο Πύρης της ΑΕΚ είναι καλός. Και ο Γίνος έχει παιχνίδια που κάνει τις λαθικές του. Οι μόνοι οι οποίοι θεωρώ σταθεροί είναι ο Βάνα και ο Φαμπιάν. Οκ. Αλλά ναι, θεωρώ, δεν έχει πρόβλημα να το πω, έλπασε τον τερματοφύλακα του. Ούτε εγώ, απλά είναι ξερωτό με τον ανταγωνισμό, ναι. Τώρα είναι παγιέ, είχαμε δύο ξένους σταθερά. Τώρα ενώ αυξηθήκαν και οι θέσεις των ξένων, είναι τέλος και δεν μπορούμε πλέον να φέρνουμε δύο ξένους. Τότε μας εγύρισε έτσι. Επειδή δεν έχεις Κυπρέους μέσα. Δηλαδή, εγώ θεωρώ, ας πούμε, αν του χρόνου, ας πούμε, αν τα φέρνες ένα δεξίμπα Κυπρέων, ας πούμε. Που έχει καλά δεξιάμπα Κυπρέους. Φίλε, εδώ από έλπτωσα χρόνια είχε τους καλύτερους ποιοτικούς Κύπριους παίχτες που μπορούσε να είχε. Πλέον δεν το θεωρούμε τούτο, δηλαδή πάνε να πιένεις πάλι σου πάνε να κλέφτεις Κυπρέους. Έχει θέμα και το οικονομικό, ναι, και μόνο το, δηλαδή έτσι να πάει το ζήσεις στον καλύτερο τους παίχτη Κυπρέο. Πρέπει να παίξεις έξυπνα. Πρέπει να παίξεις έξυπνα. Πρέπει να το παίξεις έξυπνα, ναι. Ας πούμε πέρσι γίνεται να μην έχει κάποιες κίνηση για ομπηλέα. Τι γίνεται ρε φίλε με κάποιες κίνησεις για ομπηλία. Όχι αόρτος και έκανε. Έχτες έχουμε ρε φίλε, εντάξει. Ναι, όχι, η απορία μου είναι η εξής που σου λέω εγώ ότι... Όχι, όχι, έχτες έχουμε σαν Κύπρο μέσα στο πρωτάθλημα μας. Όχι, ναι, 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 η απορία μου όμως είναι η εξής ότι δικαιούμασταν πιο όλους ξένους τα τελευταία χρόνια και πάντα είχες πιο ξένους θερματοφυλάκες. Τώρα που αυξηθήκα στην ξένη με δυο θέσεις έξτρα, δεν έχω τόπο να φέρω δεύτερο ξένο. Έχει τόπο, αλλά εντάξει. Διότι μετρά και ο ανταγωνισμός και ούλα, ναι ρε φίλε. Μετρά, όσο καλός και είναι ο Χριστοδούλου, στα 26 του πόσα είναι τώρα, 27, 25 πόσο είναι, δεν πρόκειται να γίνει πρώτος που στα Βουέλη, δεν μπορεί να περιεζούμαστε. Δεν το ξέρεις του. Δεν ξέρω, λέει, καθόν είσαι κάτω. Τι να κάνει, αλλά, πώς θα γίνει ο πρώτος που στα Βουέλη, περιπέζεις με. Πότε ήταν ο τελευταίος σπούτα. Όσα παιδί και έπαιξε εμένα άρεσε μου πολλά. Ρε, μα είναι και καλός σου είναι καλός. Μιλώ, όχι επειδή είναι το δικαιούται, επειδή δεν θα γίνει, ξεκάθαρο. Ποιος είναι ο τελευταίος Κυπρέος θερματοφύλακας που έζε βασικός. Εάν του έρχεται ένας τραυματισμός του Μπέλετς
και κάθε του ένας και ο μήνες πηχή και παίζει ο Ναι. Χριστοδούλου Ναι. και κάνει καλές παρουσίες σε ό,τι παιχνίδι παίζει, Ναι. θεωρώ εγώ να το βασικώσουν, ναι. Αλλά του Το δοθεί καλοκαίρι δεν θα ευκαιρία. μας κινήσει για πορτάρι. Το καλοκαίρι να κάνεις, ναι, αλλά να... όσον καιρό Αφού δεν έφταν, κάθε... μα είναι καταλάβες τι σου λέω εγώ, ρε. Νοάς να είναι σταθερός σου, ο... Ναι, ρε, γίνεται ο πρώτος μορτάρις του Αποέλ, ο Χριστοδούλου, τώρα περιπέζεις με. Όχι επειδή έχω κάτι με ο κοπελού, είναι απλά λέω σου ότι... ευκαιρίες, όχι, ναι, Ναι, γίνεται, δεν συμβαίνει το πράγμα. Γι' αυτό σου λέω εγώ ότι ίσως ήταν καλό να είσαι δεύτερο ξένο. Αν καταφέρεις και βρεις Κυπρέο σε άλλη θέση που υπάρχουν, ειδικά στα μπακ έχουν πολλούς Κυπρέους. Επειδή το καλοκαίρι είναι περιορισμένες οι κινήσεις που θέλουμε, θεωρώ εγώ, μπορούν να δουν και για το τερματοφύλακα να πια δεύτερο ξένο. Ναι, διότι τώρα είναι καταλάβω. Τώρα πως έχω το τσεπάκ και ο Σουίς μες στο δεξί μπακ, δεν μου καταλάβω. Δηλαδή αντί να ήταν ο τσεπάκ και ήταν ο άλλος, ποιος είναι ο άλλος, είχε ένα πολύ καλό δεξί μπακ. Ποιος? Σεργίου. Η Παφός. Όχι, όχι, όχι. Σε Σαλαμίνα. Σαλαμίνα είναι το μητσί του Σεργίου. Ξερετικός ψήνος. Ας πέραν τον είχα τζινόν. Αντί το τσεπάκ και είχα άλλο μια θέση για πορτάρι, ήταν κακό. Δεν μου θα σου πω. Ή ποια ένα μητσίν, ας πούμε, ποια, κάτω των 22, ξένο. Όχι πορτάρι, μιλώ για μπακ. Αλλά θέλει έναν πορτάρι, ρε κουμπάρε, παρόμοιας ηλικίας με τον Μπέλετς, έτσι να υπάρχει γίνει το παυτό, ρε, ποιος είναι να παίξει, εμένα ξέρω ποιος είναι να παίξει. Ξέρε, επειδή ένα θείο τσεπακ του χρόνου και ο Σούσης να παραμείνει, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να ενισχυθούμε πάνω στα φτερά μας. Και πάνω στα μπακ και πάνω στους γουίγκες σου. Θέλω να έπαιρνε το πρόβλημα το... Έχει, ναι, έχει αρκετό θέμα. Το μεγάλο. Δεν γίνεται το από ένα μέρος έχει ικανά φτερά και μπακ. Δεν ξέρω ποιο είναι ένα πρόβλημα. Είχαμε τους καλύτερους παίχτες πας στη γραμμή, δεν αρέσει την δεξιά. Εντάξει, επειδή θεωρώ αρκετά σχολεία Ουγγαρό, εγώ θεωρώ ότι... επειδή άλλο με τον Τζερό μου πήγαινε δεκά, τον τρώμε τα συνέχεια, ξέρω... έκανα αρκετά καλά παιχνίδια και εμφανίσεις. Που την άλλη όμως, που την άλλη, θεωρώ ότι αδικαιολόγητα κιόλας εξαφανίστηκε τόσο πολλά και ο Τβάλι. Δεν έκαμε και κάτι τραγικό και έπρεπε να μην παίζει καθόλου. Δηλαδή αν με τον Άρη έρθει και βάλει μου Τβάλι ας πρέπει να τον κάνω, δεν θα με παραξενέψει, δεν θα με ενοχλήσει. Είναι και πολλά πιο διαφορετικό. Όπως και αν αφήκει τον Καρό, ας πούμε, πάλι θα με ενοχλήσει. Γενικά τα επίπεδα, όντως και πάνω κάτω είναι το ίδιο, είναι πολύ ενδιαφέρον. Και το στυλ του σαν παίχτες είναι. Έχουμε ένα άλλο μήνυμα, είναι να... Έχει πάρα πολλά. Άγιο, ο Παύλος να με λέει μας. Πρέπει να ξεκινήσουμε και για το... Ναι, ναι. Για μένα αν υπάρχει υπεύθυνος και είναι ο προμονητής, πρέπει να βρει τρόπο να διορθώσει τα λάθη. Τρία παιχνίδια η σώπα, αλλά μια νίτ. Πρέπει να κάνει την αυτοκριτική του ξεκινώντας από τον τερματοφύλακα που είναι κίνδυνος θάνατος, οι αιμονές που έχει με παίχτες αέτοιμους και τους βάζει. Έχει 24 παίχτες στο ρόστερ του, να κόψει ο λεμόντας να βάλει τους καλύτερους και πιο έτοιμους. Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να θυμηθεί ο κύριος Μιλόγεβιτς ότι έχει 24 παίχτες όπως λέει ο φίλος ο Παύλος και οι 13. Διότι έχεις παίχτες να σου πω έναν ένα. Έχεις έναν μπούπα που να μην το θέλουν να φορούν κάποιοι, σίλο και καρτεράμπι μέσα να δω κιούλα. Έχεις το σατσάμπο το ίδιο. Έχεις τον Εφραίμ που το ίδιο. Για τον Μάριο δεν θα κάνω κάθε συζήτηση ρε φίλε για τον Μάριο. Τι να πω άλλο για τον Μάριο. Δηλαδή έβαλε γίνει το τέρμα και τον εξανάβαλε. Εντάξει ρε ποιο είναι τον Μακένα τον Σιμώνα. Είναι θέμα ενθέτικο ρε. Χρυσοπληρώνε για να του δώσει την ευκαιρία του Μακέτα. Έθε την ευκαιρία του Ηλία. Και αν ευκαιρία, ρε, είναι θέμα ευκαιρία, σε θέμα παιχνιδιού, ότι χρειάζεται την ανάλογη στιγμή. Εγώ δηλαδή... ξέρω το ρε φίλε, αλλά θα του δω εκεί το χρόνο συμμετοχή του Ηλία. Είναι το εκεί του Παγέλα που το χρυσοπληρώνει και όταν του λέω. Μα τούτο λέω σου. Είναι θέμα χρυσοπληρώματο, σε θέμα αιμονή. Γιατί πριν το Μακέντα έβαλε τον Ηλία, είναι. Ακόμα ένα λάθο. Τσάμε. Ωραίος ο Ραφαήλ. Εντάξει, τον παράντου λίγο ανώμαλο. Μακάρο πιάμε, μάντζαλου. Να σου πω κάτι, Ραφαήλ μου. Αν το αξίζουμε, να πιάμε. Εντάξει. Όπως είμαστε τώρα, δεν το αξίζουμε. Κάντε μένα. Εμπόρες να είσαι στο σύν πόσο, ρε.
Αναξιοποιήσουν τις ευκαιρίες σου, μα μόνο τόσο είναι να σου. Δεν είμαι σίγουρος. Να σου υπολόγισα τα γέμπρο μέσα. Την προηγούμενη. Αν έρθει και σήμερα μια πόλη από τους άλλους. Αν έρθει και σήμερα να δω στο συνέντε. Συν 10 συνέντε κάθε στιγμή τώρα. Αλλά έμπιστευκο εγώ δεν έρθει απόλυα από τους άλλους, οπότε... Ο Κουασιμόδος είπε τα εξαιρετικά. Ό,τι χτίζει με οθιάσμα του παιχνιδιού ο Μιλόγεβιτς πριν το παιχνίδι, καταστρέφει το με τις αλλαγές του μέσα στο παιχνίδι. Και έχει πολύ νόημα, ρε φίλε. Δεν μπορεί να βοηθήσει ποτέ την ομάδα μέσα στο παιχνίδι. Αν το θυμάσαι εσύ παιχνίδι, εκτός από τον Απόλλωνα, το πρώτο παιχνίδι που το γυρίσαμε. Να άλλαξε την εικόνα του παιχνιδιού μέσα στο παιχνίδι, με κάποιες αλλαγές του. Εσωτερικές αλλαγές είναι καμπιόι. Ούτε μόνο εσωτερικές, και εξωτερικές αλλαγές. Μόνο το αντίθετο είδα, εγώ εκτός που παιχνίδι με Απόλλων. Εν τόμως σου λέει ο Κουασιμόδος ότι είναι απίστευτο να λαϊσούν το πόσο δεν μπορεί να βοηθήσει κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού μέσα σε σύγκριση με το πόσο καλά το θυκευάζει πριν. Τώρα ο φίδε μου πάσει ούλα έχει. Επιένα δηλαδή ούλα έχει γιατί έχετε σε φάμεντες. Ναι, Μάρια μου, χτες ο Κρέσπο ήταν φοβερός χτες. Βασικά, και με την Πάφο, ήταν κοινός που σε κρατούσε... Όχι, ήταν παρόμενα παιχνικά, ήταν κοινός που σε κρατούσε ζωντανόν πίσω στην άμυνα. Συμφωνώ, απλά μιλώ σου ξεκάθαρα για το παιχνίδι. Όχι, με την Πάφο και ο Καρό ήταν εξαιρετικός πας στο Τζάιρο. Και ο Καρό, αλλά ο Κρέσπο ήταν... Εγώ δεν είμαι αμυντικά που να σου το πάρω χτες. Φίλε, χτες έπιανε την μάπα και ανέβαινε, πήγαινε πάνω κάτω, πάνω κάτω. Ευκήγαινε ως την περιοχή, την άλλη θα είναι φάουλ πρώην μικρόν πάνω πίσω. Το πρώην μικρόν, ναι. Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα. Τώρα φτιάζω μηνύματα που 5 και 10 ακόμα, 5 και 22. Λοιπόν, συνεχίζουμε να δούμε στη συνέχεια. Άντε, ναι. Άρκεψε μπέλτς. Να πιάνε παίχτες ρε. Τι άλλα παίχτες. Έχεις να πεις πολλά. Έχω, ναι. Α, άμα να έχεις να πω. Να πούμε, Ανδρέα μου, χαλά σου πω, τι χατήρι. Από μια άποψη, τώρα αν δεν κάλεξω, δεν έχουμε παραπάνω. Μπέλετς. Μπέλετς, λοιπόν. Τώρα, έχει που λαρούν ότι στο πρώτο τέρμα είχε λίνε ευθύνη στο ότι δεν ήταν σωστά στημένος. Φίλε, έπιαν το σύντο πως το πιένω, ο Χάμπος. Αν σου το πάει γιος, δεν θέλω ότι είχε ευθύνη. Διότι αν του έπιανε, θα ήταν από γίνοντας αποκρούσεις που αλλήσε ευκάλε την υποαδίχτια. Άρα από τη στιγμή που δεν του ευκάλε, έννοι ότι εκρέμασε μας κιόλας. Ήταν και μες στην γωνιά ρε φίλε, δεν είχε και δυνατόν πολλά το σύντο. Ναι, τώρα για το δεύτερο τέρμα, έφυλε πάλι, άθιασε και με τον καρό ο Πίτας. Ήταν από το μισό μέτρο απόσταση, είναι τέτοιο σέντο, τέτοιο σέντο. Σε κεφάλι σου, Μπέλετς, όπως είπες και εσύ πριν. Οπότε ναι, δεν έχω να πω κάτι τώρα άλλο. Τι να πω τώρα. Τι να πει κανείς. Τι να πει κανείς. Φράγκο. Ο Φράγκος. Φράγκο ήταν... Κάτι πρέπει να το βάλαμε στο... Χτες έβγαινε πολλά έτσι, ειδικά και ο πρώτος ημιχρόνος έβγαινε μπροστά. Πρέπει να έκσταση ρε χτες. Στα 40 δεύτερα έφκανε... Εντός που έφκανε μέσα στο Μιλιτάγια που είναι η φάση του τραδοκάρι. Ναι, ναι. Έκανε την overlap, ανέβαινε πάνω κάτω. Δεύτερον ημιχρόνο, ξαναλώ σου, θεωρώ ότι έκθεσε τον προμονητής με την κίνηση που έβαλε τον Μπένι που ήρθε ποτσί. Που δεν υπήρχε ποτσί ο Μπένι τελικά. Και ο Φεράρι, ο παίχτης που αμυντικά δεν είναι τόσο καλός, έβαλε τον Άσιτσο όλη την γραμμή πάνω κάτω. Αυτή με πήγε πολλά καλά. Ήταν πολλά και αυτές. Για τους αμυντικούς μιλήσαμε. Καλό για Κρέσπο. Σούσιτς και εκείνος σταθερός με ο πάθος του και χτες ειδικά θόρες του, ευρίαζε με κάποιες καταστάσεις. Ειδικά με τους παίχτες που μπροστά του ρε φίλε. Αφού είχε φάσεις που με τακτικές σκέφτονται με τη φαινέ του. Έπιανε η μάπα να ζούσε και πήγαινε μόνο στο έμον να κάνει, αφού είναι ενίσχυνο άλλο. Κέντρο σου, Ντάρσιο Σαφό, Κωνσταντίνο. Απίστευτος ο Ντάρσιο για μένα. Έχει άλλες που μου στέλνουν μήνυμα για να πω ότι μεν το χαϊδεύκεις τον Ντάρσιο και ότι ασχέτως αν μιλάτε την παρέα σου, λάρε τα ίσια. Με φίλε, θεωρώ ότι χαϊδεύκω τον ή οτιδήποτε.
Και όχι, των τελευταίων καιρών, του τελευταίου τρει Ήταν μήνε, απίστευτο κανένα αυτό, παλέ. Τι, σε τι να είναι δώσε, σταθερό. σε επιθετικό κομμάτι που κάνει ευκαιρία συνέχεια non-stop, που σκοράρει, που βγάλει assist, που αμυντικά κόφκι, και τι εγκόφκι που σε ψηλό παιχνίδι. Το pressing του, η κατοχή του βελτιώθηκε πολλά. Εχθές ήταν το κέντρο στον Τάλσιο δεύτερο μικρό. Σαρφό εξαιρετικός για ακόμα παιχνίδι. Μαρκίνιος, φίλε, επειδή ο Ρετζίνο ξέρεις ότι είμαι πιο παρτ. Αλλά είναι και έναν Γιάκο Νόνι, ξέρεις, είναι Βραζιγιάνος, εντάξει. Είναι όλα θέμα ψυχολογίας του Βραζιγιάνου. Ωραία. Θωρείς ότι κατάφερες και κουμάνταρες τα τελευταία δύο παιχνίδια και ξεκίνησε και φέρνει ο νου του πάλι και παίζει. Ελπίζω να μην τον επηρεάσει εχθές τη αλλαγή που έφκανε πάλι, σαν ήταν μια χαλά. Μην τον καταστρέψεις μόνος σου, ρε. Εντάξει, εχθές δεν ήταν στα ψηλά στάνταρ του Μπενίτκου με την ΑΕΚ, αλλά είδα... Ήταν διεσδυτικός όμως πάλι, έκλειε μέσα, έπαιζε με πάθος, έπαιζε με πάθος. Και αμυντικά βοήθησε αρκετά θεωρώ. Και αμυντικά, ρε φίλε, γίνεται. Ήταν λίγο άστοχη η αλλαγή του. Ελπίζω να ξανά... Ελπίζω να μην τον πάρει που κάτω. Τούτο, ο Μαρκίνιος. Okay. Εξιά, τον καλά. Εξιά, τον καλά ήταν πολλά καλός πάλι. Εντάξει, τώρα ήταν να σου πω, το κορμί του έτσι όπως είναι. Είναι να βατσίσει με πάρα μικρό, ρε. Σήμερα δεν πάσω. Χτύπησε, πάσω το γόνατο. Τούτο πω είναι όπως το καλά με ρε γάμο. Δεν έχει με λίγο λίπος να μπορεί να προστατέψει ρε φίλε. Εφίτ. Δεν έχει ρε κομπάρ, δεν έχει με κολλάει ο καλό μπας στην πέτσα. Ναι, όμως θυμάσαι το καλοκαιράκι που ήταν έτσι όπως και μπούα. Μόνο και δεν μπορεί να βάλει κυρία λόγος. Ναι. Πάσω το πω είναι λιμπέννη ρε γάμο. Λογικά πριν να πάει τόιλετ. Και πρέπει να πρίζεται λίγο, τίποτε άλλο. Μπορεί να μην είναι πολύ νερό, ρε. Ναι, όχι, είναι καλά να πεις το άουτσερι, ναι. Είναι καλά, είναι καλά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο μας τούτο. Φιλιτάγια. Φιλιτάγια, είδα, έπιαν τον Μάρι μου πριν ένα κόμμεντα με κρέα και πράγματα. Που για εγώ είμαι με Ινάγια και εγώ συνεχίζει, θεωρώ. Δεν ξέρω να μπαίνει κάθε αυτό με αντέρμα. Αλλά συνεχίζει πριν εγώ με Ινάγια. Ήταν εξαιρετικά καλό, απλά εντάξει, βρε ένα γιωμάνο και αμέ μετάχτηκες δυο μέτρα, άκοψε το εντάξει και ο δεύτερο μήχρονο προσπαθούσε να σπάσει με μην μπάλα που τα φτερά έμπαινε μέσα στις φάσεις, αλλά δεν μπορούσε μέσα στον άξονα να τροχοδοτεί, διότι είχε πολύ κοσμία αν κάνε. Τώρα για τις αλλαγές δεν έχω να πω τίποτε. Όχι, όχι, ναι, δεν μπορώ να λύσω, ναι. Για τις αλλαγές έχω να πω, ήταν ένας παίχτης ο οποίος μπήκε ξεκούραστος για να σε βοηθήσει. Ήταν στατικός. Δεν είχε ενέργεια πάνω του. Εκλείεται μες στον άξονα που υπήρχε πολύ κοσμία ενώ έβαλε τον υποτίθεται για να μπορεί να δει. Φίλε, δεν ξέρουμε. Εδώ που έχουμε να σου πω δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε. Δεν αν το όμως να μπορούσουμε. Εκεί είναι το παιχνίδι του Δόνι όμως. Αφού είναι το παιχνίδι του. Αν ο προβοητής με τον ακλεί μέσα όμως, δεν μπορούμε να ξέρουμε τώρα εμείς του. Δηλαδή χτες το τον πουλάλεις εσύ, ήταν πολλά φανερό χτες. Ναι. Δηλαδή μπορεί να μην άνοιξε ποτέ στη γραμμή. Δεν νομίζω να είναι στατικός να τον κρίνεις, ναι. Τώρα για το αν πάει μέσα και κλείσει ένα μέσα, ρίθες τον να πατά γραμμή εσύ. Ρε φίλε, νομίζω ότι πρέπει να είναι οδηγία λογικ. Που αν ήταν οδηγία, ξανά ακόμα ένα λάθος του μιλόγιου. Ναι. Που την άλλη νομπέρε φίλε, ούτε ρε βοήθησε, το μαξί σου μισές του είναι μπαγκές που έφκανε ήταν λαθασμένες. Έφκανε μια μπαγκιά του μπαγκέ. Δεν ήταν στη θέση του ποτέ. Ευρέθηκε του νόπου, γιατί ήταν αρχηγό το πως σε τον παίρεχτες. Ήταν όπου να είναι. Φίλε, μα γι' αυτό σου λέω δεν έχω ευθύνη μας στους παίρεχτες. Για πας τον πρόβλημα ειδύρο, ρε φίλε. Έχει για βάλει στον παίρνο εξτρέμ, ρε φίλε. Σε 4-4-2. Και ο Μακέτα... Ενώ γυρεύκεις τον γκολ. Έγινεται. Ο Μαγέντα θα πω κάτι. Ο Μαγέντα δυστυχώς μέχρι τώρα παγωνίστηκε. Έμεδειξε τα στοιχεία του επιθετικού που θεωρώ ότι θέλει το ΑΠΟΕΛ. Εντάξει. Περίμενε, όχι. Για να μην κάνεις και κολοτούμπα, δεν ξέρω εγώ. Εδώ και κάποια αρκετά πράγματα στην αρχή με Μαγέντα. Εδώ και θετικά στοιχεία. Περίμενε να σου πω. Εδώ και θετικά στοιχεία. Όμως θεωρώ ότι με έναν καλό Κβιλιτάγια
Δεν έχει καμία θέση μες τα πόλωμα κέντε. Είναι. Όχι επειδή είναι άχρηστος. Επειδή ας σου δώσει κάποια πράγμα κέντε, να πάρω μια ζωή κλειδάει. Είναι μόνο λαγά. Θέλεις έναν άλλο έτσι πιο κατάλαβες τι παίχτη θέλεις. Είναι το και βοήθεια μας στο σκολάρισμα με αλήθεια. Όχι ρε. Έβαλε ένα πιο τέρμα το τσάμε. Έξι που είναι άλλη μήνα σου πω, ότι αφού είναι ένας παίχτης που κάθε τον πριν να έρθει. Είναι κάθε τον, ναι. Κανείς παίχτη είναι ο οποίος θέλει να σε βοηθήσει. Μεταγραφήσει μόνο ένα λογερκού και κάνεις τον να κάθεται χωρίς να είναι εργός. Καθαρά, περίμενε ένα λεπτό γιατί είναι ένα οξα... Ρε φίλε, να ξεσήμα, καλό να στο μιλώ, να συνεχίσω να τον κρίνω όπως κάνω και όσοι θα ακούει κάθε παιχνίδι αναλόγως με αν κάνει σωστά ή λάθη. Εντάξει. Τώρα έλεγω, εγώ στηρίζω τον μέχρι ο τέλος. Στηρίζω ενώ θεωρώ και θέλω να πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά και αν προάθλια μαζί μου μιλώ έτσι. Τώρα τα λάθη ήταν άλλο όμως. Ποιος έκαμε τις μεταγραφές το Γενάρη. Ήταν καθαρά επιλογές του μιλώ έτσι. Αξιόν, πέρα εδώ και βοήθεια σε αρκετά παιχνίδια. Όχι, δεν τους καρταρός, απλά, ούτε για μαγέντα καρταρός. Απλά που άλλωσες τώρα εσύ ότι φέρνεις έναν παίχνι το Γενάρη μου κάθε του. Ήταν επιλογή του, μιλώ έτσι. Η φιλομαγέντα θεωρώ ότι είναι πολύ σε μπέρα και το πιο δερμά μου με βάλε. Τι κάνουμε μες το παιχνί, αφού δεν παίζει μόνος το έχασε μιλός. Και είναι τα στοιχεία που έχει ο Κφιλιτάγια. Δεν μπορεί, όχι, δεν μπορεί. Δεν τα έχει ούτε εκείνα. Σε καταλαβαίνω απόλυτα, Αντρέα, σε καταλαβαίνω. Έχουμε τίποτα άλλο να συζητήσουμε. Έχουμε καλό. Έχουμε πολλά comments. Να σου πω ένα κουβευτής, ρε Άντρο. Είναι καλό το βάλε μου κόμμα, εντάξει. Το Βαζελάκι θέλει να λίμα σε λέτε προπονητή ποδοσφαιρικής νοοτροπίας Λουτσέσκο και ήθους Ιβάν. Εντάξει και ο Λουτσέσκο νομίζω έχει τέσεις. Βασικά όλοι οι Σερβοί έχουν και λίγο αντέσεις. Την Πελάρα, ναι. Την Πελάρα, όχι την μεμονή τους βασικά. Να σου πω κάτι που θα λέει ο Σουκαρίνιο, να μην και προβληματίζεις με λίγο. Δεν μπορεί να λέει ο Σουκαρίνιο. Θα πω όμως, κοίτα, θα πω, δεν είναι ότι ούτε συμφωνώ, ούτε μπαίνω καν σε σύγκριση κάτου με Μιλόγεβιτς. Απλώς θα αναφέρω κάποια πράγματα που θα λέει ο Σουκαρίνιο, απλά για να μπούμε στο μυαλό κάποιον. Ο Κάττος πέρσι επάλευκε ενώ στο τέλος προάθλια με Σατσά Θεοδόρου, Γαβριήλ, Γεωργίου, Νεόφιλο Μιχαήλ και ένα ρομπότο, και ένα σωρό άχρηστους ξένους. Συμπλήρωσε ο Σουκαρίνιο, δαμε, απλήρωτους. Δαμε, έμπουν ευριάζω εγώ και φακό πάνω μου και άλλο σου. Δεν μπορώ να ακούω να μου λαλείτε κάτω τα σέρκα από Θεό, Μιλόγεβιτς και άλλο άλλο. Και μεν το φάτε, δεν ξέρω να το φάω που θέλω, αλλά να πω, έχει όλα τα πράγματα που μπορεί να ζητήσει ας προβαϊδίζει ρε φίλε. Είναι θετικά όλα γυρώντου. Ποιοτικό ρόστερ, γεμάτο ρόστερ. Ασχέρως αν ποιος θεωρεί ότι είσαι 13 παίχτες ρόστερ, 25 που είσαι κανονικά. Γεμάτο ρόστερ, πληρωμένα όλα τα ναι. Ένα μου φαλαλίδο πραγματικά. Μου στους δύο συνέχεια. Ένα άρχουν με τίποτα. Με ξένες ότι φέρνω στο πρόκλημα είναι πολλά πιο ανταγωνιστικό. Μέρση και δεύτερον, οι Πάφος και ο Άρης έχουν καλύτερο πάνω από λόγμας. Που τον Άρη, έπαιξε σωθεί και φορές στο προάθλιο, εντάξει. Ναι. Τι μια ανεφάστες μόνο. Ναι. Με την Πάφον έπαιξε στην 3 φορές στο προάθλημα. 3 φορές και ο Ισοπαλίτς και μια νίκη. Και ο Ισοπαλίτς και μια νίκη. Άρα δεν μέτρα, δεν με κοφτεί την Πάφος ή ο Άρης. Τι είναι τα παιχνίδια μια χαρά τα πήγα τελικά που μου λαλήσαν την καλύτερη μας. Αν έπιανα τα άλλα παιχνίδια, να είμαι πολλά πιο ψηλά τώρα. Αλλά μην μου λάβεις πιο δύσκολο το πρωτάθλημα, αφού τους που είναι πιο δύσκολοι φέτος, μια χαρά τα πια μαζί τους. Που τους άλλους που χάσανε τους βαθμούς, τους περισσότερους. Μα είναι αφού βαθμοί, δεν ξέρω τι θα κάνουν βαθμοί. Εντάξει, απλά θέλω να ξυπνήσει λίγο ο κόσμος, να δει λίγο ότι να συσπηρωθεί πρώτα απ' όλα ξανά ο κόσμος μεταξύ μας. Δεν έχει λόγο να μαλώνουμε, αλλά να σέβεται και γύρω στις απόψεις του καθενού. Δηλαδή, αν πάει κάποιος να πει κάτι θετικό για ο Μιλόγεβιτς, σεβαστό. Αν πάει κάποιος να πει κάτι αρνητικό όμως και να το δικαιολογήσει κανονικά, να μπάλει σε βαστόν, όχι κάτω τα σέρκα και μαλλώνουν και φτιάζουν. Μιλούμε για προβλήτη, μας εύκανε από κυπέλλο που είναι ομόνια,
Ευκήκαμε τώρα να χάσουμε προάθλημα, τι είναι πετυχημένη χρόνια δηλαδή. Όχι. Δεν το έχουμε καταλαβαίνει. Για αλήθεια να λέγεται όχι. Ο Μάριος λέει μας για τον Μπερτρέου. Από πολλά καλός. Ναι, αν και έκαμε μια λάθη κάνει δυο προχτές νομίζω. Καλώς θα λέτε, είναι τα διαφορά να έχει ο Χριστοδούλου. Πεντρέου. Δεν είμαι όντως, έτσι, ξένος πόνο. Θα σου πω, δεν θα φέρω τον Μπερτρέου, ο ξένος μου. Να φέρω κάποιον ανάλογο πάνω κάτω σε επίπεδο... Έχει ένα κλικ πιο κάτω από τον πρώτο σου, για μένα. Ή έτσι, ή ένα κλικ πιο πάνω. Όπως είχαμε Βάτερμαν Μπάρτο, τι είναι το επίπεδο. Ναι, έτσι, ναι, ακριβώς το είμαι να. Πορτάρεις έτσι, Μίτσους, έτσι. Έχει καλούς γενικά, και ο Κλέιμαν θυμάσαι τον Μπαστιένος, είναι πιες στο Βόλο και κάνουν εξαιρετικά παιχνίδια τώρα. Ναι. Τώρα έφευγε ο Βόλο, ας πούμε, και το πριν και άλλο, μα έφευγε τον Κλέιμαν με ο Βόλο, αλλά δεν είναι για να έρθει στο Αποέλ τώρα. Κάπως είναι... Λοιπόν, ο φίλος μας ο Πάμπας λέει το κακό ξεκίνησε στο τέρμα, μας γύρω σαν τέρμα ενώ άλλαξε η φάση. Συμφωνούμε κύριε Πάμπο ότι θα ήταν πολλά διαφορετικό το παιχνίδι να μετρούσε το τέρμα, αλλά και κάποια λάθη που γίνηκαν με πλευράς του προμονητή μπορούμε να τα προσπεράσουμε. Mm-hmm. Διότι προσωπικά θεωρώ ότι αν δεν έγιναν τα νιντζά, αν δεν εβιάζεσαν τόσο, αν συνέχιζαν όπως ήταν το πρώτο ημίχρονο και δεν τα άλλασαν όλα που ρίζας, θεωρώ ότι να γυρίζαν το παιχνίδι. Δύσκολα, εύκολα και εγώ δεν πιστεύω. Α, μπράβο. Τώρα μπορεί κότσο μου θύμισες και ο Φιγιώτης είναι πολύ καλός στέξι μπακ και ρωτήσαν το πριν χτες πριν το παιχνίδι, αν θυμάσαι. Γιατί θες το για πολύ ώρα. Όχι, όχι, ο Φέρης. Απλά που μιλούσαν πριν για δεξιά μπακ και έτσι πρέπει. Είναι καλός, ναι. Και αλήθεια είχα τον καθόλου ιδιαίτερα στο επιθετικό κομμάτι. Αμυντικά ήταν καλός. Είναι επιθετικά πιστεύουσε λίγο. Θεωρώ βελτιώθηκε και επιθετικά. Είναι ολοκληρωμένος πλέον σαν παίκτης. Θεωρώ. Αλλά δεν μπορούμε να πιάμε που άλλες ομάδες παγιά μπορούσες να το κάνεις. Πλέον δεν μπορείς. Πλέον πρώτα απ' όλα να σου πω κάτι. Είσαι ναι μεν η μεγαλύτερη και ο πιο επιτυχημένη ομάδα στην Κύπρο. Αλλά πλέον προσφέρονται πιο μεγάλα συμβόλαια από άλλες ομάδες μες στην Κύπρο. Δηλαδή αν ήταν ο Μάκης πριν πέντε χρόνια να πάνε να λούσε το Απόλλωνα και ακόμη χιλιάδες και δώσ' μου το. Μολλές που λάλλεις. Anyway, κοίταξε, εγώ να πω τώρα. Επειδή εθιεύασα το πιο πάνω για το σκάουτ, ότι είναι καλό το σκάουτ μας και το ένα και το άλλο. Είναι καλό. Ξέρεις την άποψη μας στο σκάουτ, είναι καλό. Δηλαδή βρίσκω τους παίκτες εγώ πριν να έρθουν, κουτσό τους ας πούμε, πάντα. Αν είναι το κοκκιούδερ, μπαίνουμε στο transfer market και νορούν ένα παίκτη που ξέρουν και νορούν. Anyway. Δεν μιλώ ούτε για η διοίκηση, λαλώ για το καθαρά για το τμήμα. Βασικά υπάρχει τμήμα scouting, δεν το θεωρώ. Είναι επαγγελματίες. Μπράβο. Δεν έχει 10 πλάσμα να κάνουμε να δουλεύουν με ανοίχτη. Όχι, δεν είναι όπως την Πάφο και ο Άρη, με έχουν και τα κονέ τους. Ναι, όμως, να σου πω κάτι που, ας πούμε, λαλούν, γιατί φέρνει η Πάφος που τα παιχνούθηκε, ο Άρης που τα παιχνούθηκε, άμα είναι να πάει, ας πούμε, ο Άρης να κάνει, πρόταση είναι ο Μπαμπίκα να φέρει, εντάξει. Που ο Μπαμπίκα δεν τον ήξερε η μάνα του, που λέει όλος. Δεν τον ήξερε κανένας, τώρα 22 ήταν 20, 19 πόρτε. Και λέει του, πόσα θέλεις να έρθεις, ας πούμε. Να του πει, τώρα να πω πόσα απλά δεν έχω ιδέα. Να του πει θέλω 100.000. Εντάξει. Και πάει κάποια πρόταση να πω έλα, ας πούμε, να μπήκα. Πριν να απογράψεις τον Άρη. Πόσα θέλεις. 350.000, να σου πει. Μόνο που σε τα πω έλα, ας πούμε, απευθείας ζητούς σου παραπάνω από αδιπλασία. Οπότε μεν τι ρωτάς τρε πολύ γιατί βρίσκω συνέχεια οι άλλοι και σημείωσε ότι βάλουν σκάουτερ, έχουν τα κονέ τους, δεν ξέρω τώρα στο κάμμο. Έχουν ένα σκάουτερ σε κάθε ήπειρο. Ναι ρε, άι στα κονέ. Εγώ θα πω ότι έβρισκες και εσύ ο Μπαμπίκα πες. Επειδή είσαι του από ελ ρε φίλε, θα έρθει να σου ζητήσει τα διπλάσια. Εμείς έχουμε κάνει μεγάλη μαλακία, διότι φαίνεται ότι δεν κρατήσαμε επαφές
με κάποιους προσφέρεστες οι οποίοι περάσαν από το ΑΠΟΕΛ ξένους, οι οποίοι τώρα είναι μάνα, και έτσι μπορούσαμε, αν είχαμε καλύτερες σχέσεις μαζί τους, να πιέναμε και να ζεραλούσαμε, έβρε μας 5-6 παιχτούς, ρε κουμπάρε, που τη Βραζιλία, που τη μια χώρα, που είναι άλλη χώρα. Δεν το έχουμε το πράγμα, δεν διατηρήσαμε σχέσεις. Λοιπόν, ο Γιώργος Δαλή πάει τα πολλά καλά, αρέσκει με τελευταία η παιχνίδι και ο Κρίλι, ναι, συμφωνούμε. Ο κύριος Φάμπο Δαλή μας παίρνει μια ομάδα, παίζει καλύτερα μας. Όχι, καλύτερα μας είναι ότι κάποια διαστήματα το ποδόσφαιρο του Άρη είναι εξαιρετικό. Του δεν τα αφισβητά κανένα σε κάποια διαστήματα. Αλλά το ότι αν παίζουμε καλά εμείς ή όχι, παίζουμε, ναι, τα τελευταία δύο παιχνίδια ειδικά. Εντός, δεν γίνεται μέσα στο παιχνίδι που γίνει που μας προβληματίζει κυρίως. Ο Πικ Πόνι εμπήκε να ακούσει τον Ανδρέα για τη διαιτησία. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν το παρατηρήσεις εσύ, αλλά κάθε πέντε λεπτά πάντα στον τέταρτο διαιτησία είχε θέμα με την επικοινωνία. Εντάξει, έχουμε ένα σύρμα του Όβερ. Όβερ. Εν τω μεταξύ, να σου πω, ρε για να πάει στο 90 και να μιλάμε τώρα σύρματον, θεωρώ εγώ ότι όλο το παιχνίδι δεν υπήρχε επαφή με την επικοινωνία. Επιτρέπονται τα πράγματα. Να σου πω, εντάξει, θα γίνω τέτοια χώρος να σου πω ότι άλλαξε κάτι στο αποτέλεσμα. Αν είσαι κάτι... Όχι, αν τα είχαμε το αποτέλεσμα. Αν είσαι κάτι ήταν να το πει άσπρο ο τετάρτος του. Ήταν να του φωνάξει, κύριε, κύριε, να έρθει. Ή φίλε, είναι πράγματα τούτα ρε φίλε. Εντάξει ρε, δεν μας πω. Ή έφεραμε έναν διαιτητή, ο οποίος μέσα 6 μήνες έκανε πιο παιχνίδια διαιτησίας. Κάτι προμή. Δεν προμή τίποτε, με ποιος να γυρίσει να έρθει. Και ποιον να σου φέρει κιόλας, σκόπιμα, εμπελόν να σου φέρει. Γιατί θέλεις να πιέσεις πρωτάθλημα ο άλλος, ρε, ο περιπέζεις. Όχι θέλω πρωτάθλημα, να σου δω και ο Δανός, ο Πορτογάλος, ο Ιταλός, πώς θες τα λάθημα να έρχονται τούτοι των καλών του. Λοιπόν, ο Γιώργος Δαλή μας MVP, νομίζω Κρέσπο με διαφυσβήτητα. Συμφωνείς? Ναι, ναι. Ο τρία σέρκα έχετε σου πιβίλη. Σου αρήνιο μου μακάρι να το πιάμε και να πανηγυρίσουμε μαζί τους και θεωρούμε μετά να τα κάνουμε. Και με τρεις παίχτες που κάνεις πρόθλημα, ρε. Έχεις ομάδα. Δεν είσαι παιδό με το μενούλα. Ο Ανδρέας Ζαλίμας ο Φιλιάν καλύτερα παρετήσει ο σκουός και το βόλι διότι πειράζονται στον αγώνα. Ο σκουός έμπαιζε, είναι μες στην ομάδα του σκουός. Ο Πινκ Πόνι Ζαλίμας ότι έφυγε το Μαρκίνιος γιατί είχε κάρτα και ο Μαρκίνιος ξέρει ο Κωνσταντίνος που είχε κάρτα. Μαρκίνιος είχε κάρτα, ο Κωνσταντίνος είχε κάρτα. Ναι, πάλι θεωρώ το τεράστιο λάθος, ναι, γιατί έπαιζε με τα... Ναι, ούτε έπαιζε. Ούτε έπαιζε με τη κότσινη, δηλαδή. Ούτε έπαιζε με τη κότσινη. Δεν έπαιζε με τη κότσινη. Δεν Οπα, εγκαλή γυναίκα του Περτρέου, βάλει πολλά TikTok, δεν ήξερα αν το είδες. Κι άνι ρε, μαγεντζίνη που κάθεται πασίν και κάνει ευκάλλον κάθε λίγο. Μπράβο, ναι, ευκάλλησε ένα εσένα. Μια Σοφία. Δεν ήξερα, δεν λάβεις ονόματα, αλλά εντάξει, μια Σοφία, μακάρι να καλά να ζήσουν να φέρουν τα παιδιά. Σωστός ο Κουασιμόδος, συμφωνώ πας τούτο. Επειδή έχουμε έναν ανταγωνιστικό ρόστερ Κουασιμόδε μου ωραία. Και επειδή είσαι μετά από ελ, πλάς τούτο, τούτο είναι ακόμα έναν έξτρα. Αχ, εντάξει Μάριε μου, άκυρο καλό. Δεν το θέλουμε. Εγώ πιάνω αυτή μου για ένα μολά που διαμένει στη Λεμεσόν ότι έπραξε κάτι παρόμοιο. Βέβαια εντάξει, δεν έχουμε στοιχεία ακόμα, αλλά υπάρχουν φήμες. Φήμες υπάρχουν για όλα ρε φίλε, ναι. Και ο Κάτσου μέσα. Φήμες και ότι ο Ανδρέας έχει υπομονούν το... Να πω, στα πάμε πριν. Only fans υπάρχουν. Έτσι ο παράνομο. Όχι, έτσι άλλο. Μιλώ γενικά ότι γενικά υπάρχουν φήμες. Δεν μπορείς να ξέρεις πόσες φήμες εγκαλώνεις εγκάτω.
Σόρο να σδαλεί μας, αγαπητέ Νικόλα, πρέπει για τρία πόρτες να μπορείτε ξέρω την ηλικία σου, αλλά είσαι πολλά στις σκέψεις στην άλλη σου, μπράβο σου. Ευχαριστώ Σόρο να μάσαι καλά. Είσαι στο Σόρο να ρε. Υπό προϋποθέσεις ίσως στο ΣΥΝ 2 και έπαιξες Ομόνια Μπάφο ΝΑΕΚ και Απόλλωνα στα οποία είχα στα ούλα μόνος σου. Ξέρεις τι μου φάκα παραπάνω ρε. Ας πούμε δεν την Μπάφο, εντάξει. Ναι. Που λαλούμε ότι ας πούμε το Αποέλ ο προπονητής έφταιε θεωρητικά ό,τι ενέδρες με η ΝΑΕΚ, με η Ομόνια και χτες. Εν τον έβαλαμε ότι είναι υπεύθυνος για παιχνίδι της Μπάφο, είναι. Σαν podcast. Εφτέξαμε τους παίχτες κατά κύριο λόγο το παιχνίδι, τότε θα σου πω. Εντάξει ρε, μα είναι και ευθύνη του προπονητή ρε φίλε, αν η ομάδα παρουσιάζει έτσι ο προπονητή μήχρονο, πρέπει να κάνει κάποιες κινήσεις να την βελτιώσει. Ναι, έλα μου όμως που, καλά, η Πάφος που την έκαναμε είναι υπερομάδα μου λέει όλος, είναι τα υπερομάδα. Έφανες που είναι ομόνια, έφανες που είναι. Ναι, αμπιάζεις τους παίχτες τους έναν προς έναν, είναι πολλά πιο ποιοτική θεωρία. Όχι, είναι όχι, ενώ σου τώρα. Σαν ομάδα σας σύνολο νόη ρε φίλε. Ναι καταλάβες. Αχα που λαλούμε ήρθαμε 0-0 με Μπάφο και λαλούμε εντάξει είναι η Πάφος, δεν πειράζει. Δεν ήταν η Πάφος στην περίοδο. Ναι, κατάλαβα τι εννοάς, δεν είναι η πιέρα ομάδα. Η ομάδα όνει έβαλε τους πιο ρίστερα πιένει στο κύπελο μου και σημαντικό παιχνίδι της Πάφου και έκλεψε τη στοχή στο Σίγκ. Σωστός κύριε Πάμπο. Εντάξει, εννοεί έχτες φυσικά γιατί δεν μπορούμε να είστε. Ναι, για όλα τα παιχνίδια, σου παιχνίδια που χρειάζεται. Σε φτάζω κάτι, είναι διαφορετικό. Καλησπέρα από Ελλήμα, δεν πιάνε το προάθλημα, τι νομίζε θα γίνει. Ένα πακέτο αναμνήσεις. Δεν ήξερα μου να γίνει, μου να γίνει. Δεν πιάμε το προάθλημα. Το Αποέλ δεν πεθανείς, κύριε Άντρο. Μπορεί να πούμε Ευρώπη. Χρόνο έτσι καιρό θα ξαναδιεκδικούμε προάθλημα. Ό,τι και να γίνει. Ευρώπη μέσω του κόπτερεντς. Εγώ μιλώ για προάθλημα. Του χρόνου έτσι καιρό, Νικόλα μου, Νικολάκη μου. Α, Νικολάκης μου, ξέρω τον του. Θα διεκδικούμε προάθλιο. Ό,τι και να γίνει. Εντάξει, τώρα οι παρόμοιες ερωτήσεις που απαντήσαμε. Είδα, το έστειλε μόνη θέλει από έρθει του χρόνου. Οκ. Σου καρίνιο μου είπαμε τον deal, κάνει ένα σου να πούμε κάτι παραπάνω. Αν σταθούμε κύριοι εμείς. Δεν θέλω να παρακαλούμε τον Πέλλο Μουλά. Όχι, δεν είναι να παρακαλούμε τον, κάνε μια συμφωνία ρε κουμπάρ. Εμείς πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας τώρα. Έχει τσαμέ τους ανθρώπους σου. Εντάξει, μαλώνουν κάποιοι, δεν ξέρω γιατί. Μαλώνουν. Λοιπόν, Άντρο μου. Ο Άρης παίζει σε λίγη ώρα. Εντάξει, δεν έχω ιδέα που κάρτες να μου γίνει σκέτα. Όχι δικές μας, με τζίνους. Ξέρεις τίποτε αν έχουν κανέναν εκτός. Όχι, δεν ξέρω. Νομίζω είσαι δυο παίχτες που είτε θα χάνουν εμάς είτε είναι ομόνια. Εν πάση περιπτώσει, αν έχουν και παίχτες οι οποίοι να λείπουν, έχει άλλο να πας στον πάγκο να πληρώσει η επάξη. Οπότε, είναι αν καμπώσουν τη συζήτηση. Άντρο μου, είναι η ώρα 7 τα παιχνίδια. Η ώρα 9 να είμαστε πρώτοι ακόμα ή όχι. Εγώ πιστεύω πως όχι. Οι φίλοι με παίζει μια ομάδα φορμαρισμένη, με μια ομάδα... Αν είσαι εγώ τώρα. Ναι, περίμενε. Η οποία... Όχι, ήταν για να απαντήσω πρώτα και ύστερα να το δεκμηριώσουμε. Αλλά πέτα. Θεωρώ εγώ να προφυλάξει κάποιους ποδοσφαιριστές της για το παιχνίδι του κυπέλλου. Το ίδιο θεωρώ να πράξει και η Πάφος με την ΑΕΚ. Θεωρώ ότι ο Άρης είναι να δέρει δύσκολα ή εύκολα την Ομόνια. Τώρα το ΑΕΚ Πάφος να ανοιχτά όλα τα αποτελέσματα. Δηλαδή και ο Άσο και το Χίτσι το θεωρεί. Λοιπόν... Το πρόβλημα το μεγάλο είναι να δέρει και η ΑΕΚ, να δέρει και ο Άρης. Διότι και αμέ... Σου πω εγώ να μου νομίζω. Ποιο να μου 2-0 Σιλάκ. Έφυγε το πρώτο παιχνίδι που έχουν πάρει είμαι που τούν το γέννημα θρέμμα, δεν το στο λάδι. Ο γέννημα θρέμμα δεν είμαι, αλλά... κατάλαβες τι εννοώ. Όχι, είναι υποχρέωση τους κύριοι, είναι ένα λεπτό. Κάθε προάθλημα που πιάνω, δεν είναι έτσι που πιάνω. Κόφκου βαθμού στο λάδι. Ένα άλλο πάει να δει.
Era από την Πάφο, δεν ήταν από την σήμερα. Ρε, Κάπου τα δείχνει να λίγο πάνω. καθαρίσει σήμερα. Και να σου πω Κάπου ποιος τα... θα το βάλει, ο Μέση. Ο Μέση... Ο Μέση θα σκοράρει πάλι σήμερα. Ο οποίος Μέση αστεία αστεία πάει πολλά καλά. Μπορεί να βγει μόνος του στο μισό μέτρο και να σου πει στείλει πεζούνια. Ε, Να δουλειάσει τα ζούνια, χόρτη κάτω. είναι έξυπνο ρε το κοπέλου, δεν το θωρείς έτσι. Κάμνει κοινό που θα το βολέψει στο μέλλον. Θα κάνει ρε κουμπά. Θα κάνει κάποιο και θα τρίκ που να δει όλος. Πικπόνι μου, αν έχει 10 αρνητικά ο Σοφρόνης, το ένα θετικό είναι ότι παιχνίδι δεν θα που να γυρίσει για να Ας πω. το δω κύριε, για όλα Αν μπει μαθήματα. μέσα να παίξει. Βγαίνουν να πούν να βάλουν τους ξένους τους ποσοριστές που τους έχουν την τους που ξέρετε με δέρετε σήμερα και Χριστό, θα λέω πότε τους πιέσαι και με πάρουν. βάλει νίκη, να φάμε την γεύση τα μεχή. Θα πάμε διαβάθμιση, Χριστό, δουλε μου. Αγιώσου. Η αλήθεια είναι η προέφτωμα. Μεγάλη νίκη και χτες που σε πιάνε μεγάλη νίκη να με δεις Ρε σήμερα. φίλε, ένα λεπτό ρε κουμπά. Αν συνέχιζε το παιχνί μας όπως παίζαμε, το κάνουμε 3-1 ρε, να πεις περιτέτσι. Δεν το ξέρεις τούτο ρε. Εγώ πάω στο πουτακτές ότι είμαι άπατη μωρά. Δεν ξέρεις ποτέ. Έτσι είναι η αλήθεια. Λοιπόν, πάμε σε ενδεκάδα. Να Με πάω. Άρη. Να πάω. Η οποία ενδεκάδα με Άρη πρέπει να βάλουμε μέσα στο νου μας ότι είναι να πάεις πλέον. Θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο λάθος να πάεις να επιτεθείς φουρ που είναι αρχή. Να είσαι πολλά πιο προσεκτικό μες στο Κάνε παιχνίδι, μια σίγουρα. μαγεμάτη γίνει με τον Άρη να Να θέλω κάτι. χτυπήσεις το παιχνίδι με τις αντεπιθέσεις. Όπως σε παίξει και ο πρώην γύρο. Και ο Σωστός. δεύτερο. Κύπελλο βασικά. Έστω εκεί πέρα. Λοιπόν, θέλει να μπει εσύ πρώτος, πες εσύ πρώτος, άντε. Να πω. Λοιπόν, Μπελέτς. Πίσω, αριστερά Φεράρι, δεξιά Σούσιτς. Το δίδυμο Κρέσπο, Καρό. Μες στο κέντρο Κωνσταντίνοφ, Σαρφό, Τάλσιο. Δεξιά είναι τον Καλά, αριστερά Μαρκίνιο και Στράικερ Κβιλιτάι. Okay. Φίλε, εγώ θα το κάνω έτσι. Εγώ να γεμώνω το κέντρο νέο. Εγώ να πιένα Μπέλετσε, Κρέσπο, Καρό, Σούσιτς, Φεράρι, Κωνσταντίνοφ, Βίγια, Σαρφό. Α, το βία ξέρεις ο Νόα, να παίξω βία. Ναι. Εντάξει, και εγώ βία σαφώ. Και ο Αλέξη Αντάλσιο. Ναι. Δεξιά Ντάλσιο, αριστερά Μαρκίνιο, Στράικερ Κλειδάι. Εντάξει, δεχτώ. Δεχτώ. Θα παίξω διαφάνειες, ναι. Αν δεν θα παίξω διαφάνειες, τι είναι που σου είπα. Τι είναι που είπα πριν. Συμφωνώ. Και ας μπούς σωστά οι αλλαγές, το ξέρω εγώ. Βασικά, έφυγε ένα σιουπλά Στην το... ώρα τους. Τα πάντα είναι στην ώρα Ρε, τους. διαβάζει έτσι καλά το παιχνίδι πριν να ξεκινήσει. Ετοιμάζει την ομάδα μια χαρά και καταστρέφει το μέσα του παιχνίδι. Τα καλύτερα, ας μην κάνει αλλαγές μέσα του παιχνίδι. Να κάνει όμως τον Μπέρκ, να μείνει και αμέ. Δεν σχολιάσαμε τον Μπέρκ, τίποτε. Δεν το σχολιάσα. Είμαι πιέσει το καλό άνθρωπο. Εντάξει. Θεωρείς σωστή την κίνηση. Ναι. Εγώ θεωρώ Είναι... σωστή την κίνηση για το Εγώ κύπελλο πάντα... ειδικά, για την Πάφο. Ναι. Για το νέο ταρακούνημα, γιατί πάντα μα αλλάζει προμαϊτή. Μα εδώ κάνει το τσάς του πάμπολες φορές. Και... Να. Εδώ Εδώ κάνει το σε κάνει μια, και το. δυο, και τρεις. Πόσο με το δεις το τσάς του. Και ειδικά στο παιχνίδι μες στο γασίδι που πήγαινε να κάνει αλλαγή στο 92. Ρε φίλε... Μα ένα λεπτό, για να είμαι ειλικρινής, παίξαμε την Πάφον 3 φορές, εντάξει. Τα δυο παιχνίδια που είχαμε ισοπαλία, το πρώτο αγωνιστή, πότε ήταν. Και τώρα στα play-off, πρέπει να μας δέρει κανονικά, το γίνω εξαιτίας του που δεν μας αδειράσει. Ναι. Το πρώτο παιχνίδι μου έφτιαξε τον back του που ήταν απίστευτος. Κάτι έκαμε ρε Ήταν κομπάρε, το και στο δεύτερο Μπρούνιο. μπάρε Κάτι τώρα έκαμε έκαμε τον Μπρούνιο. αλλαγές. Πεθάνα, είναι ο Μπρούνιο Καλά. περπάτα. Καλά ρε. Ήταν θέμα με τις αλλαγές δηλαδή. Οι αλλαγές υπάρχουν στο ποδόσφαιρο Μα και γι' αυτό ώστε σου να λέω ότι έχουν μονές μπορείς με να τους νέους. ανασωποποιήσεις την ομάδα σου, να βελτιώσεις κάποια λάθη που έκαμε στο αρχικό σχήμα. Πώς είναι ο λόγος των αλλαγών, για να σε βοηθούν και για να σε δυσκολεύουν. Ναι. Ο Πελή ρωτά μας, γιατί να βάλει τον Μπέ στο δεκάρι να χάνει νοήσου στην αρχή και ύστερα ρισκάρι με σκεφτεί. Σωστή κίνηση τούτη. Και Δεν τον έτσι ρε πουλάλλουμε, φίλε. έτσι είναι. Ας πάτε. Νομίζω ρε αντρακαλύψαμε τα ούλα, έτσι να πω κάτι. Είπα σου, Νομίζω η ότι Ομόνοια έχουμε. σήμερα θα δέρει. Μακάρι.
Θα βάλει γκολ ο Λοΐζου και ο... και ο... και ο Κάσπερκ. Και ο Κακουλής, και ο Κακουλής, άτσι. Να δω την ενδεκάδα και θα είναι ευκαλούντελο, να μην βάλω στο κουτούρο. Έτσι, να πάρω μπρος. Λοιπόν. Ευκαιρία, ξέρω αν την εβαλάσει. Να, για πρέπει να κάνουμε και search ομόνια FC, εν κάνει τα άλλα. Δεν έβαλα λίμα λόγο, γύρε. Ομόνια football. Δεν έβαλα, συνόη. Anyway, εντάξει, θεωρώ να βάλει τέρμα ο Λοΐζου και ο... ο Κούσουλος θα βάλει όχι. Βάλει ο Παναγιώτου. Αν παίξει. Παναγιώτου. Ο Τάντι. Ποιος Τάντι. Έχω να παίξει την Τάντι, με πιάνε το Σιμώνα. Όχι Τάντι ρε, Ζωράντι. Ζωράντι, είναι το σκρόλα. Α, Γιωργίνος, ναι, όχι, δεν νομίζω πάλι. Δεν μας λέει ο Χριστό να πεις το αντίθεια. Μηδέν πέντε ο Άρης Χριστόδουλε. Χάτρικο Μαγιαμπέλα, έναν ο Γκομής και έναν ο Κακόρη. Δηλαδή σου χάζει να φκητούν ακριβώς τώρα, σου πέντρα σου πέντρα. Λοιπόν, Άντρο, να φκηθούμε σε όλους να με καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα ρε παιδιά, ναι. Καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Προσεκτικά είμαι... όχι περλάρες. Μαγγελίκια που είναι τις περλάρες που σύρνουν στην εγκάμνωση. Διότι είναι πολλοί κόσμος που επαθενεί με τις πράγματα. Όλα ψήστε σούβλες σας και δεν σπάστε τα ποτά σας. Άλλα όλα μαλακίες όλα. Λοιπόν, Ανδρέα μου, άτι. Να μιλήσουμε, Άντρο μου. Αναλαιώνουμε που φτωμάς εμείς, τώρα με τα μπορούμε να κάνουμε και μονάρι και τα λέμε. Έγινε, άτι. Καλό είναι πολύ. Γεια.